ακούσει. Ποιος το επέλεξε αυτό το τραγούδι, Γιάννη? Έλα, καλό μεσημέρι σε όλους. Πρέπει να σας πω ότι σήμερα η εκπομπή είναι πολύ ιδιαίτερη. Άνοιξε λίγο Μόνικα το τραγούδι. Η απιστία, λέει, σκοτώνει ένα γάμο ή τον ανανεώνει. Αυτό είναι κλεμμένο, αλλά μάνο, πραβαλμά άλλο τίτλο. Ήμουνα καλεσμένη στην εκπομπή της Τατιάνας που είχαμε το ίδιο θέμα με τον ασκητή. Εσύ, άντε βρε, μην πάρω την Πολίνα την Τόλη τώρα και σε... Βάλτε άλλο τίτλο, ρε, να βάλουμε δικό μας. Εμείς δεν είμαστε εδώ πέρα να μιμούμαστε. Ακούστε λοιπόν σήμερα με τι θα ασχοληθεί αυτή η εκπομπή. Με πολύ σοβαρότητα αλλά και χιούμορ θα αντιμετωπίσουμε όχι μόνο το θέμα της απιστίας, αλλά και τη ραγδαία άνοδο που έχει και στη χώρα μας ακόμα. Και μάλιστα πολλές γυναίκες, κυρίες και κύριοι. Όλα αυτά βασίζονται σε έρευνες που έχουν γίνει. Κοντά μας θα έχουμε μία φίλη πρώτα, γιατί φίλη μου είναι η Κατιλένα Άλπε, η οποία είναι και υπεύθυνη ενός, θα έλεγα, όχι το διασημότερο, ίσως και το πρώτο site που δημιουργήθηκε στην Ελλάδα για ανθρώπους, είτε παντρεμένους είτε ελεύθερους, που θέλουν μία εξωσυζυγική σχέση. Τώρα λεπτομέρειες δεν θα σας δώσω εγώ, θα σας δώσει η ίδια η Κατιλένα. Επίσης μαζί μας μία γυναίκα που μόλις γνώρισα και είμαι ενθουσιασμένη, γιατί εκτός από καλή και θετική άβρα που έχει, είναι και ψυχολόγος, η οποία θα μας φανεί και δραματοθεραπεύτρια. Σε αυτό θέλω να τη ρωτήσω, να σταθούμε σε αυτή την ιδιότητά της. Η Δήμητρα Σταύρου λοιπόν θα είναι μαζί μας, μαζί με την Κατιλένα. Μια γυναικεία σήμερα εκπομπή, μια γυναικεία υπόθεση που όμως αφορά σε όλους μας. Γιατί η απιστία ή, αν μου επιτρέπετε, κέρατο, όπως συνηθίζουμε να λέμε εμείς και κάποιες άλλες χώρες, είναι ένα συχνό φαινόμενο των ημερών και όχι μόνο. Θα κάνουμε μία αναδρομή στο παρελθόν. Θα δούμε λοιπόν πώς την αντιμετώπιζαν την απιστία οι αρχαίοι μον πρόγονοι, πώς οι σύγχρονοι, πότε σταμάτησε όλο αυτό να είναι. Κάποια εποχή, αν δεν απατώμε, Γιάννη, και βοήθησε με, μέχρι κάποια εποχή, όταν τους κάνανε τσακωτούς, τους πηγαίναμε τα σεντόνια. Έχουμε και ελληνική ταινία τέτοια, με τον Λάμπρο Κωνσταντάρα. Λοιπόν, σήμερα καταλάβατε ότι το θέμα σας κρατήσει καλή συντροφιά και αν έχετε απορίες, δεν έχετε παρά να καθίσετε να δείτε την εκπομπή. Τώρα, χάρηκα πολύ γιατί το δώρο που δίνουμε σήμερα με τον ταξιδιωτικό οργανισμό Μάνεσης είναι στην αγαπημένη μου Μάνη. Και μόνο γι' αυτό πρέπει να τηλεφωνήσετε. Μανιάτισσες, μανιάτες του κόσμου, ενωθείτε. Διεκδικήστε τώρα λοιπόν μία 5ημερη διαμονή για 2 άτομα με πρωινό και δείπνο σε 4 αστέρων ξενοδοχείο, όχι αστεία. Μπέλελεν, όνομα και πράγμα δηλαδή, στο Γήθιο, στο πανέμορφο Γήθιο που έχω μείνει, έχω περάσει και Πάσχα. Έχω επισκεφτεί και τα μέρη από όπου κατάγονται ο πατέρας μου, γιατί η μαμά μου είναι από αλλού. Είναι μαγευτικός προορισμός, παιδιά. Όλοι οι Μάνοι, εσείς που έχετε πάει ξέρετε, όλη η Πελοπόννησος, αλλά πόσο μάλλον εκεί. Πιο μέσα Μάνη δηλαδή δεν γίνεται. Μετά του προπάπου το σπίτι ήταν γκρεμός και σκοτωνόσουνα. Στο Πορτοκάγιο, τέρμα Θεού. Τζένι, θες να σε πάω στη Μάνη? Ξέρεις τι μου είπε η μάνα μου, ρε εσύ, τώρα που λέμε για Μάνη, Τζένι? Ότι δεν σε δείχνω συχνά. Είμαστε στον αέρα, το ξέρω. Τους έχεις λείψει. Μου το ζήτησε η Μανούλα. Στο τέλος εκπομπής θα μπεις. Θες, δεν θες? Λοιπόν, πάει το σκηνικό, αποκαλύφθηκε, παιδιά. Τι πλανάρες. Έτσι, Τζενάρα μου, η Τζενάρα μου είναι αυτή. Γιατί Μανούλα, βρε. Όχι για σένα. Λοιπόν, θα περάσουμε σε διαφημίσεις. Επιστρέφουμε με πάρα πολύ όρεξη, πάρα πολλά θέματα και πάρα πολύ ενημερωτικά βίντεο, τα οποία μας δείχνουν αυτό που σας είπα. Την απιστία ή σε απλά ελληνικά στο πέρασμα των χρόνων. Διαφημισούλες και ερχόμαστε. Προσέξτε, μη σκίσετε κανέναν ουρανό όπως θα μπαίνετε στο αυτοκίνητο. Ανθοπολία Παπασωτηρίου. Πακέτα γάμου από 350 ευρώ. Online αγορές, ιδέες για event. Παπασωτηρίου pavlaflowers.gr. Με θετική ενέργεια φτάνεις πάντα εκεί που θες. Αρκεί να μην το βάλεις κάτω. Amita Motion. Η θετική ενέργεια είναι εδώ.
Για ασφαλισμένους και μη, δωρεάν εξετάσεις στο παιδί. 14 784. Ο αριθμός για ραντεβού παιδί. Una foto, por favor. Foto, foto. Foto. Αυτό το καλοκαίρι παίζει μπάλα και στη μέση Lay's. Señor, una foto. Μερικές φορές θέλεις να γυρίσεις το χρόνο πίσω. Όχι έτσι. Απλά να σβήσεις τα σημάδια του. Η νέα κρέμα ημέρας Nivea Cellular Anti-Age με εκχύλισμα μανόλιας και ιαλουρονικό οξύ. Δράσε βάθος και ενεργοποιεί την ανανέωση των κυτάρων. Λιγότερες ρητίδες, πιο νεανική επιδερμίδα. Νέα σειρά Nivea Cellular Anti-Age. Γενιές και γενιές σε μία ετικέτα. Σε λίγες γραμμές, όνειρα, προβλήματα, λύσεις, μυστικά. Τετράδιο Special από την Τυποτράστ. Το μπλε των σχολικών μας χρόνων. Η Renault πάντα δυναμικά δίπλα σας. Με οικονομικούς κινητήρες βενζίνης και δίζελ και χαμηλά τέλη κυκλοφορίας. Και τώρα όλα τα μοντέλα Renault με δώρο το όφελος απόσυρσης. Απόκτησε το δικό σου Renault σήμερα. Από σήμερα κομμένη η θέρμανση. Και το καλοριφέρ θα ανάβει μόνο όταν το αποφασίσουμε εμείς. Ως πότε θα αφήνετε τους άλλους να αποφασίζουν για εσάς? Επιλέξτε φυσικό αέριο για απόλυτη ανεξαρτησία και άφθονη θέρμανση. Εγκαταστήστε εύκολα και απλά τον δικό σας γλέβητα φυσικού αερίου και απολαύστε τουλάχιστον 40% οικονομία στη θέρμανση και άφθονο ζεστό νερό στη στιγμή, χωρίς να κάνουν άλλη κουμάντο στο σπίτι σας. Καλέστε τώρα το 1133 και ενημερωθείτε για τα προγράμματα χρηματοδότησης και τις προσφορές στα τέλη σύνδεσης. Φυσικό αέριο Αττικής. Λευτεριά στη θέρμανση. Bonjour, mon ami. Βελτιώθηκε στα γαλλικά? Στα γαλλικά όχι, αλλά στα αλλαντικά γκουρμέ. Γαλοπούλα εν Ελλάδη γκουρμέ ψητή και τώρα και νέα γαλοπούλα γκουρμέ καπνιστή. Με ατόφιο, ζουμερό φιλέτο μαριναρισμένο σε ελαιόλαδο με αρωματικά βότανα. Ζητήστε τα με το όνομά τους. Εν Ελλάδη γκουρμέ. Και θα με θυμηθείτε. Η Golden Star γιορτάζει και σας προσφέρει ένα εκπληκτικό σετ Amador σε τιμή δώρου. Το διάσημο γαλλικό μονόπετρο σχέδιο, το πρώτο σε πωλήσεις σε Ευρώπη και Αμερική, τώρα και στην Ελλάδα, μόνο με 24,99 έναντι της αρχικής του τιμής στα 180 ευρώ. Προσθέστε τώρα στη συλλογή σας μια αριστουργηματική σύνθεση από ένα λαμπερό μονόπετρο μενταγιόν με την αλυσίδα του και ασορτή σκουλαρίκια, όλα σε λευκό χρυσό των 18 καρατίων στα 0,30 μάικρον σε μια άψογη επιπλατίνωση με την αλόη. Το βάρος του κεντρικού αυστριακού κρυστάλλου είναι στα 2 καράτια, σε κοπή round με εκπληκτική διάβγεια και καθαρότητα. Η αλυσίδα είναι μοντέρνα, σε αμερικάνικο σχέδιο, με γαζωτή υφή και με προέκταση για να προσαρμόζεται στο ύψος που επιθυμείτε. Τα κοσμήματα συνοδεύονται από γραπτή εγγύηση ποιότητος. Προσοχή! Δεν χρειάζεται πιστωτική κάρτα για να τα αποκτήσετε. Μόνο ένα απλό τηλεφώνημα στο 2310 325 640 και το πανέμορφο σετ Amador έρχεται σε πολυτελή συσκευασία δώρου στο χώρο σας. Τηλεφωνήστε τώρα στο 2310 325 640 και κάντε δικό σας ένα πλήρες μονόπετρο σετ Amador μόνο με 24,99. Μη χάσετε αυτήν την εκπληκτική υπερπροσφορά. Τηλεφωνήστε τώρα. Μήπως δεν ακούτε καλά? Μήπως αισθάνεστε βουλωμένα τα αυτιά σας? Μήπως δεν έχετε ακούσει το Οτοζάν? Οτοζάν, φυσικές οτικές σταγόνες με βιολογικά συστατικά. Απομακρύνουν το κερί από τα αυτιά και σας βοηθούν να ακούτε καλύτερα. Οτοζάν Spray αποτρέπει τη δημιουργία βύσματος, αντικαθιστά τις μπατονέτες και είναι ιδανικό για την καθημερινή υγιεινή των αυτιών. Οτοζάν, βάλτε το καλά στα αυτιά σας. Και Οτοζάν Nasal Spray ελευθερώνει την αναπνοή. Ταξιπλών, το ταξί του 21ου αιώνα. Κατεβάστε τη δωρεάν εφαρμογή στο κινητό σας και περάστε στη νέα εποχή της μετακίνησης. Και χωρίς χρέωση κλήσης. Ταξιπλών. Πιο πολύ από ταξί. Una foto, por favor. Foto, foto. Foto.
Αυτό το καλοκαίρι παίζει μπάλα και στη μέση Lay's. Señor, una foto. Με την ίδια διάθεση, με την ίδια όρεξη για ζωή, με την ίδια κολλητή, αλλά με νέα σχέδια, νέες ευθύνες, νέες απαιτήσεις και πάνω απ' όλα με τη νέα Johnson's Radiant Essentials. Νέα Johnson's Radiant Essentials με γάλα κάκτου προσφέρει βαθιά και διαρκή ενυδάτωση, χαρίζοντας λάμψη στο πρόσωπό σας. Νέα Johnson's Radiant Essentials. Χαμογελάμστε! Δείτε αυτό το Σαββατοκύριακο στην εκπομπή Αποκαλυπτικά με το Μένιο Φουρτιώτη στις 3 παρα 5 το μεσημέρι. Η Ελένη Πετρουλάκη μιλάει για τις ανεπιτυχείς εξωσωματικές και αποκαλύπτει πώς ο Νίκος Μαστοράκης την έκανε να κλάψει. Δεν υπήρχε κανένα ιατρικό θέμα και με βάλαν και εμένα στη διαδικασία. Κόσμος πάει και έρχεται στην ελληνική τηλεόραση. Ποιοι παρουσιαστές μένουν, ποιοι φεύγουν και για πού και ποιες είναι οι μεταγραφές έκπληξη. Η συγκλονιστική συνέντευξη του Γιώργου Λιάγκα. Νέα στοιχεία για την αυτοκτονία της Ρένας Παγκράτη. Τι ισχυρίζεται ο Μάκης Δελαπόρτας, τι απαντά η οικογένεια της αδικοχαμένης ηθοποιού. Αποκαλυπτικά, αυτό το Σαββατοκύριακο στις 3 παρα 5 το μεσημέρι. Θέλω σήμερα, αγαπημένοι τηλεθεατές, να δείτε την εκπομπή με ανεπτυγμένη την αίσθηση του χιούμορ και με τη σοβαρότητα που χρειάζεται, γιατί θα έχουμε και από επιστήμον την άποψή του. Η Δήμητρα είναι κοντά μας, αλλά ξέρετε, όσοι από εμάς έχουμε υποστεί είτε σε σχέση είτε σε γάμο απιστία, ξέρουμε ότι σε εκείνη τη φάση πονάει πολύ. Τώρα το πώς αντιδρά ο καθένας μετά έχει να κάνει, πιστεύω, με άλλα πράγματα. Με τον χαρακτήρα, με τον τρόπο και τον τόπο που έχει μεγαλώσει, με το τι πιστεύει για τον περίγυρό του, για το τι θα πούνε οι οικοί του, οι φίλοι του, εάν επιλέξει να σταματήσει, να τερματίσει μια σχέση. Είναι πάρα πολλά που έχουμε να πούμε σήμερα και επειδή αν συνεχίσω έτσι θα μιλάω μόνη μου, σας λέω μία φορά ακόμα το διαγωνισμό, γιατί σας στέλνουμε στην πανέμορφη Μάνη. Καλέστε λοιπόν τώρα στο 14584, έτσι θα διεκδικήσετε μία 5ημερη διαμονή για 2 άτομα με πρωινό και δείπνο σε ένα υπέροχο ξενοδοχείο 4 αστέρων στο Belle Hélène που είναι στο Γήθιο. Βλέπετε μαγευτικές παραλίες, τα νερά εκεί είναι υπέροχα, όλη η Πελοπόννησος είναι πεντάμορφη, πρέπει να πάτε εκεί στο μανιάτικο Τι θες εσύ, Κυριάννη? Παίρνω πρωτοβουλίες γιατί μιλάω για τη Μάνη. Από πού είσαι εσύ? Από πού είσαι? Ναι. Από πού είσαι? Στην Κέρκυρα. Εντάξει, λοιπόν. Σταμάτα γιατί τρελός εσύ, τρελή και εγώ. Και ξέρεις, εγώ το κρατάω και μανιάτικο. Και να πω ένα πολύ μεγάλο ευχαριστώ βεβαίως στα Παπασωτηρίου Flowers, γιατί στολίζουν υπέροχα κάθε φορά το πλατό μας και με λουλούδια αγαπημένα. Σήμερα πάλι η Ειρήνη έκανε το θαύμα της. Ξέρει ότι είναι τα αγαπημένα μου λουλούδια ήλιοι. Μπορείτε να δείξετε αν θέλετε κανέναν ήλιο. Μην μιλάω μόνη μου, νάτι. Και Γιώργο μου, σηκώνομαι. Εντάξει, να υποδεχτώ. Μπράβο, σηκώνω. Λοιπόν, θέλω να πω πρώτα. Φτιάξε παντελονάκι, μπλουζίτσα. Μην πάρεις κι άλλο κακό βραβείο από το Μουτσινά. Τώρα το μαλλί, Νικολάκη, το φυσικό μου είναι αυτό. Δώσε όσα αούα θέλεις. Αυτό έχω, με αυτό πορεύομαι. Λοιπόν, κοντά μας, αγαπημένοι τηλεθεατές, όπως σας είπα και στην αρχή της εκπομπής, είναι 2 υπέροχες κυρίες, 2 γυναίκες. Η πρώτα είναι η φίλη μου, η οποία είναι η Κατιλένα Άλπε, που εκπροσωπεί αυτό το site γνωριμιών και θέλω να την καλωσορίσω στην εκπομπή. Έλα μέσα, κορίτσι μου. Καλώς ήρθες, φιλενάδα. Πολύ χαίρομαι, πέρασε να καθίσεις. Και σας είπα λοιπόν για μια υπέροχη επίσης γυναίκα, η οποία θα γίνει φίλη μου από σήμερα, αφού σήμερα τη γνώρισα. Είναι ψυχολόγος και δραματοθεραπεύτρια, η κυρία Δήμητρα Σταύρου. Δήμητρα, θέλεις να έρθεις στην παρέα μας? Τώρα θα πρέπει να έρθω έτσι λοξά, γιατί είμαστε λίγο περιορισμένοι. Καλώς ήρθες. Θα μιλάμε στον Ανικό για να νιώθω άνετα. Έτσι.
Το θέμα το είδατε. Προσπαθώ να το προσεγγίσω. Εντάξει, εγώ έχω και μία, θα έλεγα, άλλη ματιά σε όλο αυτό. Το βλέπω λίγο πιο χαλαρά. Έχω αναθεωρήσει κάποια πράγματα στη ζωή μου και έχω καταλάβει από δυσάρεστα γεγονότα ότι η ζωή είναι πολύ λίγη. Γι' αυτό λέμε κάνε μία σχέση. Όχι, έχω σχέση εγώ τέτοια, δεν έχω πρόβλημα και τη βλέπει κιόλας στην εκπομπή ο άντρας μου, οπότε δεν έχεις να φοβάσαι τίποτα εσύ. Μπορείς να μπαίνεις άνετα όπου θέλεις, δεν ξύνεις τίποτα από πάνω. Αλλά πρέπει να βλέπουμε λίγο, ας πούμε, το σήμερα. Το πώς θα είμαστε ικανοποιημένοι. Υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι επιλέγουν να μένουν σε μια αρρωστημένη σχέση μόνο και μόνο γιατί φοβούνται τι θα πει ο περίγυρος, τι θα πούνε οι συγγενείς, οι φίλοι, ή γιατί έχουν παιδιά και νομίζουν ότι για τα παιδιά τους καλό είναι να ζουν μια άρρωστη σχέση συζυγική από το να αποφασίσουν να φύγουν. Εγώ σε αυτό, κι αν σας ενδιαφέρει η απόψή μου, διαφωνώ κάθετα. Θεωρώ ότι τα παιδιά μεγαλώνουν πολύ πιο σωστά όταν έχουν ευτυχισμένους γονείς. Όταν αυτοί οι δύο άνθρωποι είναι μίζεροι σε μια σχέση, καλό είναι να τερματίζει. Να ρωτήσω πρώτα λοιπόν την Δήμητρα, η οποία είναι ψυχολόγος. Δεν ξέρω αν συμφωνείς με τα λεγόμενά μου, εγώ αυτό πιστεύω. Εσύ τι πιστεύεις πάνω σε αυτό? Πιστεύω ότι οι γονείς πρέπει να είναι ευτυχείς για να δίνουν καλό παράδειγμα στα παιδιά και να διεκδικούν και τα παιδιά την ευτυχία μετά. Τώρα πώς θα είναι ευτυχισμένοι, αυτό είναι άλλο πράγμα. Ισχύει δηλαδή, αυτό μπορεί που να είναι σε ζευγάρι, μπορεί να είναι μόνοι τους, μπορεί να είναι σε ελεύθερες σχέσεις. Δεν έχει να κάνει με το πώς είναι, αλλά εάν το παιδί εισπράττει το ότι ο γονιός είναι ικανοποιημένος από τη ζωή του, είναι πολύ καλό παράδειγμα. Εσύ τι πιστεύεις, Κατιλένα? Εγώ συμφωνώ μαζί σου απόλυτα. Τα παιδιά καταλαβαίνουν τα πάντα και αντιδρούν. Και δεν είμαι ψυχολόγος, αλλά αυτό το μοντέλο που βλέπουν στο σπίτι τους, μετά όταν γίνουν... οριμάσουν και κάνουν και τις δικές τους σχέσεις, θα ακολουθήσουν αυτό το μοντέλο. Επηρεάζονται. Εκτός και αν βέβαια έχουν ψαχτεί, κάνουν κάποιες συνεδρίες με life coaches ή με κάποιο ψυχόλογο και να σπάσουν αυτό το μοντέλο. Αλλά γενικά επηρεαζόμαστε από τη συμπεριφορά των γονιών μας και πιστεύω ότι όταν μια σχέση δεν πάει, τη σταματάς και ψάχνεις κάτι καινούριο. Θεωρείτε ότι τα παιδιά των χωρισμένων έχουν περισσότερες πιθανότητες να βάλουν κι αυτοί ένα τέλος στη σχέση, στο γάμο τους? Ναι. Επηρεασμένα από την οικογένειά τους. Συνήθως, δυστυχώς ή ευτυχώς, αναπαράγουμε το οικείο και όχι το ευχάριστο. Δηλαδή, αν έχουμε ένα παράδειγμα από το σπίτι χωρισμένων γονιών, συνήθως γίνεται. Δεν είναι νόμος, αλλά είναι πολύ μεγαλύτερα τα ποσοστά των διαζυγίων στα παιδιά των χωρισμένων από ότι στα παιδιά των μη χωρισμένων. Το ίδιο συμβαίνει όμως και στα άλλα σχήματα ζευγαριών. Δηλαδή, αν έχουμε ένα ζευγάρι το οποίο έχει εχθρότητα μεταξύ του, τότε και το παιδί θα φτιάξει μια σχέση με εχθρότητα. Μάλιστα. Οπότε... Εσύ, Κατιλένα, ξεκίνησες δειλά-δειλά να εκπροσωπείς αυτό το site εδώ στην Ελλάδα. Το οποίο έχει φτάσει πόσα μέλη τώρα, για πόσα μιλάμε? Γελάει η Κατιλένα, δεν ξέρω αν το έχετε καταλάβει. Έχουμε φτάσει, θέλεις τους ακριβείς αριθμούς? Όχι, εντάξει, πάνω κάτω. 105.000 μέλη. Για Ελλάδα για μιλάμε? ένα χρόνο τώρα που είναι... Στην Ελλάδα μόνο? Στην Ελλάδα μόνο. Είμαστε κόσμο? Σε 36 χώρες και είμαστε πάνω από 25. Έχει πάνω από 25 εκατομμύρια μέλη. Και το focus μας θα είναι η Βραζιλία με το Μουντιάλ φυσικά. Αχ, τι μου λες τώρα, και έχω να πάω σε παιδικό πάρτι το Σάββατο, αυτό έλεγα, και 7 η ώρα που ξεκινάει η Ελλαδάρα. Μουντιάλ το άλλο Σάββατο, ξέρετε εσείς. Λοιπόν, θέλω να περάσουμε να δούμε μαζί ένα βίντεο, το πρώτο βίντεο, το κεντρικό, και να ξεκινήσουμε τη συζήτησή μας. Θέλω να μάθω περισσότερα για αυτό το site και βεβαίως θέλω και την άποψή σου και να μου εξηγήσεις τι είναι δραματοθεραπεύτρια. Πάμε να δούμε το βίντεο, αγαπημένοι συνάδελφοι, στο κοντρόλε. Είμαστε έτοιμοι? Γιατί σας το λέει σκεφτεί εκεί πάνω? Τι φοβάστε? Σας έχει πιάσει φαγούρα στο κεφάλι? Ρίχτω. Η σεξουαλική σχέση ενός παντρεμένου ατόμου με άτομο διαφορετικό από τον ή την σύζυγό του είναι μοιχεία ή, όπως την ορίζουν οι νομικοί, η παράβαση της συζυγικής πίστης που συνίσταται στην εξώγαμη κατά φύση συνουσία μεταξύ δύο ετερόφιλων προσώπων, τα οποία το ένα τουλάχιστον είναι έγαμο. Μέχρι εδώ όλα καλά. Η μοιχεία είναι τόσο παλιά όσο και ο θεσμός του γάμου και της οικογένειας. Η κοινωνική της απαξία ποικίλει από εποχή σε εποχή, από κοινωνία σε κοινωνία και από πολιτισμό σε πολιτισμό. Ο κώδικας του Μεγάλου Χαμουραμπί, το 18ο αιώνα π.Χ. στη Βαβυλώνα, προέβλεπε για τη μοιχεία την ποινή του θανάτου με πνιγμό. Οι αρχαίοι Έλληνες και Ρωμαίοι τιμωρούσαν ακόμα και με την ποινή του θανάτου
τη μιχαλίδα, ενώ η ποινή για το μυχό δεν ήταν καθόλου μα καθόλου αυστηρή. Η πράξη της μοιχείας εμπεριείχε το στοιχείο της ποινικοποίησης και από τα αρχαία ακόμα χρόνια. Στην αρχαία Αθήνα ήταν βαρύτατο έγκλημα και η τιμωρία των μυχών αποφασιζόταν από το δικαστήριο. Ωστόσο, ο παλαιότερος νόμος του Δράκοντα άφηνε το περιθώριο σε αυτόν που έπιανε επαυτοφόρο τους μυχούς να αποφασίσει για την τύχη τους. Αργότερα οι νόμοι του Σόλωνα προσέφεραν στο σύζυγο 3 εναλλακτικές. Είτε να σκοτώσει και τους 2 μυχούς, είτε να ευνοχήσει το μυχό, είτε να τον εξαναγκάσει με βασανιστήρια να εξαγοράσει τη ζωή του. Πολύ ωραία πράγματα. Το παράδοξο ήταν ότι στην περίπτωση που είχε χρησιμοποιηθεί βία για τη συνέβρεση, ο σύζυγος δεν μπορούσε να απαιτήσει παρά μόνο μία αποζημίωση που οριζόταν από το δικαστήριο. Οι 3 μονοθεϊστικές θρησκείες, Ιουδαϊσμός, Χριστιανισμός και Μουσουλμανισμός, είναι κατηγορηματικές στην καταδίκη της μοιχείας, υπακούοντας την 7η εντολή που έδωσε ο Θεός στο Μωυσή. Ου μοιχεύσεις. Και ενώ ο Ιουδαϊσμός και ο Χριστιανισμός αρκούνται σε εκκλησιαστικές τιμωρίες, στα κράτη όπου εφαρμόζεται η Σαρία, Ισλαμικός θρησκευτικός νόμος, οι ποινές είναι ιδιαίτερα απάνθρωπες, κυρίως για τις γυναίκες, ραβδισμοί ή ακόμα και λιθοβολισμοί. Πιο ανεκτικοί εμφανίζονται οι Ινδουιστές, οι Εσκιμόοι και ορισμένοι λαοί της Αφρικής και της Πολυνεσίας. Στην Ευρώπη και την Αμερική η μοιχεία αποτελούσε και εξακολουθεί να αποτελεί λόγο διαζυγίου. Η γενικότερη τάση για ισότητα των 2 φύλων έχει οδηγήσει σχεδόν σε όλες τις χώρες αυτών των περιοχών σε αποποινικοποίηση της μοιχείας. Στη χώρα μας η μοιχεία ήταν ποινικό αδίκημα σχεδόν από τη σύσταση του ελληνικού κράτους. Σύμφωνα με το άρθρο 286 παρακαλώ του ποινικού κώδικα της Βαβαροκρατίας, που ίσχυσε έως τις 31 Δεκεμβρίου 1950, η διάπραξη μοιχείας χαρακτηριζόταν ως πλημέλημα. Στο άρθρο 357 προβλεπόταν ποινή 1 έτους για τους μυχούς, ενώ το έγκλημα εδιώκεται μόνο με έγκληση του παθόντος συζύγου. Η μοιχεία κρινόταν ατιμόρυτη όταν υπήρχε διάσταση των συζύγων ή ανοχή του παθόντος συζύγου. Οι δράστες έπρεπε να συλληφθούν επ' αυτοφόρο για να στοιχειοθετηθεί ευκολότερα η κατηγορία. Γι' αυτό συνέβαιναν και κωμικοτραγικές σκηνές κατά τη διαπίστωση του εγκλήματος. Τους πιάσατε στα πράσα? Όχι κύριε Πομιάρχη, στο κρεβάτι τους πιάσαμε. Όλο τσίτσιδος. Μπράβο ρε Αντώνη και σανότερα. Φέρ' τους εδώ αμέσως όπως τους βρήκες. Και βέβαια και τη λεγάμενη, άκου τι λέει ρε. Αφού έτσι ορίζει ο νόμος για τη μοιχεία. Η μοιχεία αποποινικοποιήθηκε ευτυχώς στη χώρα μας από την κυβέρνηση του Πασόκ. Στο πλαίσιο της φιλελευθεροποίησης του πλέγματος των διατάξεων που αφορούσαν το οικογενειακό δίκαιο. Η Εκκλησία της Ελλάδος αντέδρασε, υποστηρίζοντας ότι η αποποινικοποίηση της μοιχείας θα κλονίσει τα θεμέλια της οικογένειας και του γάμου. Όσον αφορά τις αστικές συνέπειες με τον νόμο, η μοιχεία έπαψε να αποτελεί απόλυτο λόγο διαζυγίου. Μπορεί όμως να επιφέρει τη λύση του γάμου μόνο αν κριθεί ότι από αυτήν έχουν διαταραχθεί τόσο σοβαρά οι συζυγικές σχέσεις, ώστε βάσιμα η εξακολούθηση της έγαμης ζωής, οι σχέσεις να είναι αμφόρητοι για τον ενάγοντα. Ωραία τα στοιχεία που είδαμε στο βίντεο, πράγματα τα οποία δεν γνώριζα. Είδαμε και κάποιες σκηνές από ελληνικές ταινίες που όλοι τις έχουμε παρακολουθήσει. Οι αρχαίοι Έλληνες, ο Κωνσταντάρας. Ήταν η ταινία που έλεγε την περίφημη ατάκα «Μιλάτε μου στο πληθυντικό, θα με υποχρεώνατε, είμαι κόρη Ναβάρχου». Αυτή δεν είναι? Λοιπόν, να ξεκινήσω τώρα από σένα πρώτα. Πες μας 2 λόγια για αυτό το site. Το site λέγεται ashleymadison.com. Ο ιδρυτής είναι ο κύριος Μπίτερμαν που είναι Είναι παντρεμένος αυτός παντρεμένος και με παιδιά. Και είναι ευτυχισμένος στη σχέση του. Πάρα πολύ ευτυχισμένος και σε πάρα πολλές τηλεοπτικές εκπομπές εμφανίζεται με τη γυναίκα του. Δέχεται βέβαια κάποιες επικριτικές ερωτήσεις, αλλά ποτέ δεν θυμώνει και τις απαντάει με έναν πολύ όμορφο τρόπο και με μεγάλο χαμόγελο. Μάλιστα. Και βέβαια είπε ότι εάν είναι κάτι στο γάμο μου θα το ψάξω. Και γιατί πήγε ας πούμε, η γυναίκα μου με κάποιον άλλον, θα πρέπει να υπάρχει κάποιος λόγος για να οδηγήσει μια γυναίκα ή έναν άντρα στη μοιχεία. Νομίζω ότι, μπορεί να κάνω και λάθος τώρα, ότι οι γυναίκες είναι πιο δύσκολο να φτάσουν στο να πατήσουν το σύζυγό τους. Και το λέω ίσως γιατί εμείς λειτουργούμε και με τον εγκέφαλο περισσότερο. Δηλαδή, μας στέλνουν πολλά πράγματα για να καταλήξουμε με έναν άλλον άντρα. Ο άντρας είναι νομίζω πάλι λίγο πιο εύκολο να επιλέξει να έχει μία περιπετειούλα, χωρίς αυτό βέβαια να σημαίνει το τέλος του γάμου του. Εάν είναι ξύπνιος και μπορεί να το καλύψει. Γιατί υπάρχουν και τα κορόιδα. Είναι όλα, κατά τη γνώμη μου, κοινωνικές κατασκευές. Δηλαδή, σήμερα είναι έτσι τα πράγματα. Πράγματι, δηλαδή αυτό που λέτε ισχύει. Δηλαδή, αν δούμε τα στατιστικά στοιχεία, όντως φαίνεται ότι οι άντρες απατούν περισσότερο από τις γυναίκες. Σε μικρό ποσοστό παρόλα αυτά η διαφορά είναι, έτσι. Δεν είναι τρομερά τα ποσοστά, τρομερή απόκληση. Ή είναι πιο εμφανές.
Δηλαδή η απιστία του άντρα είναι πιο εμφανής. Γιατί είναι τόσο αθώοι που δεν πιστεύουν ότι θα τους τσακώσουν ή κοκορεύονται σε φίλους και έτσι σιγά σιγά μαθαίνουν από τον περίγυρο οι γυναίκες τι συμβαίνει? Κοιτάξτε, όλο αυτό το θέμα της διαχείρισης του γάμου, της οικογένειας κλπ. Σχετίζεται με την ευρύτερη κοινωνία και σχετίζεται και με τις εποχές. Δηλαδή βλέπουμε στις μονοθεϊστικές θρησκείες, για παράδειγμα, που αναφέρατε και στο βίντεο, ότι υπάρχει ένα μεγαλύτερο κυνήγι της μοιχείας, ιδιαίτερα των Μιχαλίδων, των γυναικών, από ότι των αντρών. Πρώτον, η μία διαφοροποίηση και η δεύτερη έχει να κάνει με την ίδια τη μοιχεία σαν πράξη. Δηλαδή είναι διαφορετική στις μονοθεϊστικές, διαφορετική στις πολυθεϊστικές. Οπότε θα λέγαμε ότι στις μονοθεϊστικές, ας πούμε, στο μονοθεϊστικό κόσμο που ζούμε, είναι πατριαρχικός, όπως και να το κάνουμε. Αυτό σημαίνει ότι η εξουσία διαβιβάζεται από τον πατέρα στο γιο. Άρα ο πατέρας πρέπει να ξέρει ποιος είναι ο γιος. Μάλιστα. Καταλαβαίνετε? Ναι, πώς δεν καταλαβαίνω. Είναι περίπλοκο. Έχω πολλές ατάκες να πω, αλλά δεν είναι. Όλο αυτό το πράγμα περνάει μέσα στην οικογένεια και βεβαίως σιγά σιγά μέσα από τους φορείς της εξουσίας, είτε είναι εκκλησία, είτε είναι το σύστημα, ξέρετε, ολόκληρο, δεν έχει να κάνει όπως λειτουργούν οι θεσμοί, έτσι. Περνάει και στην οικογένεια και στις αντιλήψεις μας. Και είμαστε υποκείμενα. Όντως. Υποκείμεθα. Για εξήγησέ μου τώρα την άλλη ιδιότητά σου, εκτός της ψυχολόγου. Τι σημαίνει δραματοθεραπεύτρια? Η δραματοθεραπεία είναι μία μέθοδος ψυχοθεραπείας, η οποία είναι μία μέθοδος διαμεσολάβησης, δηλαδή αντί να έχουμε μόνο λόγο, έχουμε τέχνες και ιδιαίτερα το θέατρο. Οπότε εκφραζόμαστε μέσα από άλλα πράγματα, έτσι. Γίνεται η επεξεργασία και η θεραπεία μέσα από τις τέχνες και συμβολικές πράξεις. Χρησιμοποιούμε πολύ τα σύμβολα. Όταν έρχεται ένα ζευγάρι ή μια γυναίκα η οποία έχει μάθει για την απιστία του συζύγου, συνήθως τι σου λέει, τι είναι αυτό που προσπαθεί να βρει από σένα? Γαλήνη, μήπως να βρει έναν άνθρωπο εξίσου δυναμικό που να την παροτρύνει να φύγει από αυτή τη σχέση? Τι αντιμετωπίζεις? Λοιπόν, καταρχήν κάθε περίπτωση είναι διαφορετική. Κάθε γάμος είναι διαφορετικός, κάθε άνθρωπος είναι διαφορετικός, άρα βλέπω την περίπτωση μόνη της καταρχήν, έτσι. Δηλαδή τα χαρακτηριστικά της προσωπικότητας, της σχέσης, του γάμου, τα γεγονότα που έχουν συμβεί το τελευταίο διάστημα. Και αυτό που προσπαθούμε να βρούμε είναι αν ο γάμος είναι ζωντανός ή έχει τελειώσει. Δηλαδή το πρώτο πράγμα που κοιτάμε είναι αυτό. Εάν έχει τελειώσει ο γάμος, είναι υποστηρικτική μετά η παρέμβαση δική μου στο να στηριχθεί ο άνθρωπος που έρχεται ή το ζευγάρι. Πολλές φορές έρχονται και ζευγάρια για να χωρίσουν και να χωρίσουν με ένα καλό τρόπο για τα παιδιά και για τις ζωές τους. Οπότε αναλόγως, αν είναι καλή η σχέση και έχει βάσεις, συνήθως ξεπερνιέται και μπορεί να αξιοποιηθεί κιόλας ένα τέτοιο γεγονός. Είναι μια κρίση. Ναι. Έτσι, όπως όλες οι κρίσεις, το έχω γράψει κιόλας στο ιστολογιό μου. Δηλαδή, αν δούμε την κινέζικη λέξη Weiji, που είναι δύο ιδεογράμματα, το ένα είναι κίνδυνος και το άλλο είναι ευκαιρία. Η κρίση είναι κίνδυνος και ταυτόχρονα ευκαιρία. Είναι ένα εκρεμές. Μάλιστα. Οπότε, αναλόγως το πώς θα γίνει ο χειρισμός του. Μάλιστα. Εσύ πώς μπήκες σε αυτή τη λέξη που προείπε τώρα? Γιατί και κίνδυνο και ευκαιρία έχει όλο αυτό που πρεσβεύεις εδώ στην Ελλάδα. Σε μια συντηρητική, θα έλεγα, Ελλάδα. Δεν μπορούμε να αποδεχτούμε τόσο εύκολα όσο οι υπόλοιποι στις χώρες τις άλλες που υπάρχει αυτό το site, αυτό που γίνεται, έτσι δεν είναι? Είναι συντηρητική η Ελλάδα, αλλά βλέπουμε από τα στοιχεία που μαζεύουμε και από κάποιες έρευνες που κάνουμε κατά καιρούς. Είναι απίστευτο ενδιαφέρον οι ερευνές της, παιδιά. Ναι, θα τα ακούσετε. Για πες. Η τελευταία έρευνα που βγάλαμε τώρα είναι θρησκεία και απιστία. Και είδαμε ότι οι χριστιανικές θρησκείες είτε είναι καθολικοί είτε είναι ορθόδοξοι, τα ποσοστά είναι τεράστια. Και μετά έχουμε τους άθεους σε λιγότερα ποσοστά και τους βουδιστές που είναι ακόμα λιγότερα. Το θέμα είναι ότι κάποιες θρησκείες όπως είναι η καθολική, το διαζύγιο είναι πολύ δύσκολο και, και ειδικά τώρα στην κρίση η ευκαιρία τους δίνεται
να κάνουμε μια σχέση. Ιταλία, Γαλλία είναι στην Ευρώπη, είναι οι δύο χώρες. Ιταλία, Γαλλία, Ναι, και η Ισπανία είναι οι τρεις χώρες στο top 3 της απιστίας. Άμα έχεις και πρόεδρο τον Ολάν, και μετά έχει και τον κύριο Σαρκοζή και τον κύριο Μιτεράν, πάει έχεις, το ψάρι λέει βρωμάει από το κεφάλι. Και στην Ισπανία ο Δον Χουάν. Είχαμε και ένα θεματάκι εμείς σαν εταιρεία, επειδή μας αρέσει να βγάζουμε πόστρους, να προκαλούμε λίγο. Ναι, για πες. Είχαμε βγάλει ένα πόστερ που ήταν ένας πέδαρος με την Βασίλισσα Σοφία και της δεν της έκατσε καλά, γιατί ήταν τότε που τον πιάσανε με τη φιλενάδα στο σαφάρι. Η Σοφία είναι βράχος, έχει περάσει και έχει περάσει, έτσι. Οπότε τη ζητήσαμε συγγνώμη, αλλά το πιο... Έχουμε βγάλει ένα με τον Ολάν και όλους τους υπόλοιπους προέδρους που είχαν κατά καιρούς ερωμένες. Είχαμε ετοιμάσει και ένα για την Ελλάδα, αλλά το κρατάμε ακόμα. Φοβάστε? Δεν είναι θέμα φόβου. Τέλος πάντων, ήταν κάτι ανοιχτό. Ψάξτε βέβαια. Το καλύτερα αυτό, γιατί είπαμε, στην Ελλάδα ζούμε. Ναι. Ναι. Λοιπόν, θα περάσουμε σε διαφημιστικό διάλειμμα. Εγώ θέλω να σας κάνω ατμόσφαιρα. Θα ανάψω τα κεράκια. Κωνσταντίνα παραγωγή, αν τα ανάψω και χαλάσουν, έχουμε λεφτά να πάρουμε. Χρέωστε τα μου. Λοιπόν, ανάπω τα κεριά, κάνω ατμόσφαιρα. Περνάμε σε διαφημιστικό διάλειμμα και επιστρέφουμε. Έχουμε να δούμε την απιστία εδώ στην Ελλάδα και πώς την αντιμετωπίζουμε, αλλά και στο Hollywood. Γιατί, αγάπη μου, το κέρατο είναι της μόδας και φοριέται πολύ. Είτε εδώ ζεις, είτε στο εξωτερικό. Κεριά, διαφημίσεις και επιστροφή. Ποιος ήρθε? Ναι, άντε, πήγαινε. Ανθοπολία Παπασωτηρίου. Πακέτα γάμου από 350 ευρώ. Online αγορές, ιδέες για event. Παπασωτηρίου pavlaflowers.gr. Εκχείου. Τώρα τα νέα καινοτόμα προϊόντα σε νέα συσκευασία και σε νέες καλοκαιρινές γεύσεις. Ρόδι με μαστίχα, μήλο με μαστίχα, ανθρακούχο νερό, σόδα και νερό με μαστίχα έρχονται στο ποτήρι σας. Πηγή υγείας και ευεξίας Εκχείου. Με γνήσιο μαστιχέλαιο. Αποκλειστικά στα Μέντι Πρίνου, ο κρουστικός υπέρηχος για την καταπολέμηση της κυταρίτιδας και του τοπικού πάχους με υψηλής ενέργειας κρουστικά κύματα. Τα Μέντι Πρίνου κάνουν ένα μεγάλο δώρο για την αντιμετώπιση του τοπικού πάχους. Οι 10 πρώτοι που θα καλέσουν στο 801 1035 θα κερδίσουν 2 συνεδρίες κρουστικού υπέρηχου για την αντιμετώπιση της λιπόλυσης, διαγνωστικά τεστ Metabolism ID και ειδική διατροφή απώλειας βάρους για 1 μήνα. Αποκλειστικά στα Μέντι Πρίνου, ο κρουστικός υπέρηχος για την καταπολέμηση της κυταρίτιδας και του τοπικού πάχους με υψηλής ενέργειας κρουστικά κύματα. Τα Μέντι Πρίνου κάνουν ένα μεγάλο δώρο για την αντιμετώπιση του τοπικού πάχους. Οι 10 πρώτοι που θα καλέσουν στο 801 1035 θα κερδίσουν 2 συνεδρίες κρουστικού υπέρηχου για την αντιμετώπιση της λιπόλυσης, διαγνωστικά τεστ Metabolism ID και ειδική διατροφή απώλειας βάρους για 1 μήνα. Ακολουθεί απίστευτη προσφορά. Μόνο για 4 ημέρες. Παρασκευή 6 έως Δευτέρα 9 Ιουνίου. Οι 2 θερμοπροστασίες πόρτας μόνο 9,99 ευρώ. Οι πόρτες και τα παράθυρα στο σπίτι σας μπάζουν. Ξέρετε βέβαια ότι αυτό σημαίνει θερμικές απώλειες. Το κλιματιστικό δουλεύει, αλλά η δροσιά του χάνεται. Πληρώνετε αρκετά χρήματα για ηλεκτρικό ρεύμα που φεύγουν κυριολεκτικά κάτω από την πόρτα σας. Θέλετε να λειτουργήσετε το κλιματιστικό σας μέχρι και 30% λιγότερο? Αυτή εδώ είναι η λύση. Η θερμοπροστασία πόρτας είναι το έξυπνο μονοτικό διπλής όψης, που με μια κίνηση σφραγίζει τα κενά κάτω από τις πόρτες σας, και από τις δύο πλευρές, και από μέσα και από έξω.
Τώρα ο ζεστός αέρας από έξω δεν θα μετατρέπει σε φούρνο το χώρο σας. Επειδή η θερμοπροστασία πόρτας κλείνει αεροστεγώς τα κενά κάτω από τις πόρτες, κρατώντας τη δροσιά μέσα στο σπίτι. Και επειδή είναι διπλής όψης, σφραγίζει την πόρτα σας και από έξω και από μέσα. Γι' αυτό και είναι τόσο αποτελεσματικό. Κοιτάξτε πόσο αέρας περνάει κάτω από την πόρτα χωρίς θερμοπροστασία. Κοιτάξτε τώρα πόσος αέρας περνάει όταν τοποθετήσουμε τη θερμοπροστασία πόρτας. Δεν περνάει. Η θερμοπροστασία πόρτας είναι μια καταπληκτική πατέντα, έξυπνη και ευέλικτη για να προσαρμόζεται σε κάθε πόρτα. Μπαίνει και βγαίνει με μια μόνο κίνηση. Τοποθετούμε τους δύο κυλίνδρους μέσα στις θήκες, διπλώνουμε την άκρη από τις θήκες και κουμπώνουμε με το σκράτς. Αν η πόρτα μας είναι στενή, μπορούμε να κόψουμε τους κυλίνδρους στο επιθυμητό μήκος. Τοποθετούμε τη θερμοπροστασία στην πόρτα μας με μια κίνηση και είμαστε έτοιμοι. Κρατήστε τη δροσιά μέσα στο σπίτι με μια απίστευτη υπερπροσφορά. Μόνο για 4 ημέρες. Παρασκευή 6 έως Δευτέρα 9 Ιουνίου. Από 29,99 ευρώ, μόνο 9,99 ευρώ τα 2 τεμάχια. Η θερμοπροστασία εφαρμόζεται σε οποιαδήποτε πόρτα. Μπορείτε να την προσαρμόσετε σε γυάλινη πόρτα, σε λεπτή πόρτα εσωτερικού χώρου, σε απλή εξώπορτα, αλλά και σε θωρακισμένη εξώπορτα. Απλά κόψτε στο κατάλληλο μήκος και σύρτε το κάτω από την πόρτα. Με τη θερμοπροστασία πόρτας τώρα σφραγίζει εντελώς. Και όταν λέμε ότι σφραγίζει, εννοούμε ότι σας απαλλάσσει και από το ζεστό αέρα, από τον καύσωνα και από τη σκόνη, αλλά και από τα ζωήφια που περνούν κάτω από την πόρτα σας τώρα το καλοκαίρι. Μέχρι τώρα βάζατε απλά αεροστόπ που έφευγαν συνέχεια από τη θέση τους κάθε φορά που ανοίγατε την πόρτα. Η μοναδική πατέντα όμως της θερμοπροστασίας μας της επιτρέπει να κινείται μαζί με την πόρτα για να σφραγίζει τα κενά πάντα και παντού. Το καλοκαίρι στην Ελλάδα κάνει καύσωνα. Χρησιμοποιούμε τα κλιματιστικά. Αλλά μας είναι απαραίτητη αυτή εδώ η θερμοπροστασία πόρτας για να μας προστατεύσει από τις απώλειες ψήξης και τα έρποντα έντομα. Θυμηθείτε, ο διπλός βραχίωνας της θερμοπροστασίας πόρτας μπλοκάρει τον αέρα, σφραγίζοντας το κούφωμα και από μέσα και από έξω. Και εφαρμόζει ακόμη και στις θωρακισμένες πόρτες που έχουν μεγάλο πλάτος. Χρησιμοποιήστε την για να μονώσετε την εξώπορτα του σπιτιού ή της πολυκατοικίας. Για να μονώσετε πόρτες υπογείων ή καταστημάτων και γραφείων ή παλαιού τύπου ανοιγόμενες μπαλκονόπορτες. Για δροσιά το καλοκαίρι, η θερμοπροστασία πόρτα σας δίνει τη λύση και σας εξοικονομεί πολύτιμο ρεύμα. Μειώστε τη χρήση του κλιματιστικού βάζοντάς την κάτω από την πόρτα σας. Αγοράστε την κι εσείς τώρα. Τώρα κρατάμε τη δροσιά μέσα στο σπίτι με μια απίστευτη υπερπροσφορά μόνο για 4 ημέρες. Παρασκευή 6 έως Δευτέρα 9 Ιουνίου. Από 29,99 ευρώ, μόνο 9,99 ευρώ τα 2 τεμάχια. Με δωρεάν τα έξοδα αποστολής. Τηλεφωνήστε τώρα και αποκτήστε την. 2310 512 512. Ακόμη μια προσφορά από την Diamant ΑΕ. Τώρα η Diamant φέρνει στο σπίτι σας κορυφαία καλλυντικά για το πρόσωπο και το σώμα. Δείτε τα στο ηλεκτρονικό μας κατάστημα www.diamantstore.gr. Η Golden Star γιορτάζει και σας προσφέρει ένα εκπληκτικό σετ Amador σε τιμή δώρου. Το διάσημο γαλλικό μονόπετρο σχέδιο, το πρώτο σε πωλήσεις σε Ευρώπη και Αμερική, τώρα και στην Ελλάδα, μόνο με 24,99 έναντι της αρχικής του τιμής στα 180 ευρώ. Προσθέστε τώρα στη συλλογή σας μια αριστουργηματική σύνθεση από ένα λαμπερό μονόπετρο μενταγιόν με την αλυσίδα του και ασορτή σκουλαρίκια, όλα σε λευκό χρυσό των 18 καρατίων στα 0,30 μάικρον σε μια άψογη επιπλατίνωση με την αλόη. Το βάρος του κεντρικού αυστριακού κρυστάλλου είναι στα 2 καράτια, σε κοπή round με εκπληκτική διάβγεια και καθαρότητα. Η αλυσίδα είναι μοντέρνα, σε αμερικάνικο σχέδιο, με γαζωτή υφή και με προέκταση για να προσαρμόζεται στο ύψος που επιθυμείτε. Τα κοσμήματα συνοδεύονται από γραπτή εγγύηση ποιότητος. Προσοχή! Δεν χρειάζεται πιστωτική κάρτα για να τα αποκτήσετε. Μόνο ένα απλό τηλεφώνημα στο 2310 325 640 και το πανέμορφο σετ Amador έρχεται σε πολυτελή συσκευασία δώρου στο χώρο σας. Τηλεφωνήστε τώρα στο 2310 325 640 και κάντε δικό σας ένα πλήρες μονόπετρο σετ Amador μόνο με 24,99. Μην χάσετε αυτήν την εκπληκτική υπερπροσφορά. Τηλεφωνήστε τώρα.
Ξέχασα να πω στην αρχή της εκπομπής ότι το ταξίδι αυτό κληρώνεται αύριο, στο τέλος της αυριανής μας εκπομπής, έτσι. Ήταν δική μου παράληψη. Λοιπόν, εάν θέλετε να διεκδικήσετε 5 ημέρες στην πανέμορφη Μάνη, στο Μπέλελεν, το ξενοδοχείο στο Γήθιο, μία προσφορά του ταξιδιωτικού οργανισμού Μάνεσης, δεν έχετε παρά να καλέσετε στο 14584 και αύριο στο τέλος της εκπομπής θα γίνει κλήρωση. Ένας από εσάς θα βγει στο τηλέφωνο, θα απαντήσει σε μία πολύ απλή ερώτηση που θα του κάνουμε και έχει φύγει 5 ημερούλες αυτός και ο φίλος του, φίλου του, η γυναίκα του, όποιον θέλει τέλος πάντων. Αυτό ξέχασα να πω και έπρεπε να το πω. Είδατε τα κεράκια τι ωραία που είναι, βρε. Σας έχω κάνει ατμόσφαιρα. Να σε καλά, αγόρι μου, έφαγες. Μπράβο, παλικάρι. Λοιπόν, είμαστε εδώ και ξεκινάμε πάλι τώρα να ρωτάμε πράγματα, γιατί έχω απορίες πολλές. Καταρχήν, μιλήσαμε για τον άνθρωπο ο οποίος σκέφτηκε και έφτιαξε αυτό το site, που ακούσαμε ότι είναι παντρεμένος και μάλιστα οικογενειάρχης και πολύ ερωτευμένος και στις εκπομπές πάει με τη γυναίκα του παρέα. Η ιδέα όμως πώς του ήρθε, για ποιο λόγο σκέφτηκε να δημιουργήσει ένα τέτοιο site? Ο κύριος Μπίντερμαν είναι δικηγόρος στο επάγγελμα και επίσης μάνατζερ αθλητών. Χόκι, μπάσκετ και κατά καιρούς τον παίρναν οι πελάτες στο τηλέφωνο. Νόελ, έλα, έχουμε θέμα. Του έλεγε τι είναι το θέμα. Έρχεται η γυναίκα μου αύριο από το σπίτι, πρέπει να είναι πάλι στην εντέλεια γιατί ήταν εδώ η Σάρα, τέλος πάντων. Η Μάρα και το κακό συναπάτημα. Έτσι. Οπότε άρχισε να σκέφτεται τι μπορώ να κάνω. Δηλαδή ο ρόλος του πολλές φορές ήταν να προστατεύει τον πελάτη από τις απιστίες του. Στην αρχή όμως σκέφτηκε ότι ήθελε να κάνει ένα dating site, σαν και αυτά που κυκλοφορούν. Όταν άρχισε την έρευνά του, είδε ότι 30% των ανδρών που μπαίνουν σε αυτά τα site είναι ήδη παντρεμένοι. Οπότε έκανε ένα κλικ. Περισσότερο ήταν οι άντρες ή οι γυναίκες? Οι άντρες. Που έμπαιναν, Ναι. Εγώ έχω φίλες που το έχουν περάσει, έχουν μπει σε site για να βρουν ελεύθερο άντρα και τους έχει πει παντρεμένος. Αλλά δίνουν λάθος στοιχεία, λένε ψέματα καμιά φορά για να γνωρίσουν. Ναι. Μάλιστα. Βέβαια, εμείς στο site αποκλείει και ελεύθερες γυναίκες και ελεύθερους άντρες. Ξέρουμε ότι από το site μας υπάρχουν κάποιες ελεύθερες κυρίες που θέλουν μόνο ένα παντρεμένο για να μην έχουν όλα τα θέματα. Όταν το βλέπουμε μία-δύο φορές την εβδομάδα, θα κάνουμε ό,τι να κάνουμε και θα πάει στη γυναίκα του μετά. Σου έχει τύχει ποτέ να μπει σύζυγος και να βρει τα στοιχεία του συζύγου του μέσα και να γίνει πανικός? Όχι, γιατί υπάρχει τα προστατεύουμε όλα αυτά, αλλά μας έχει τύχει, μας το έχουν πει από έρευνες? Όχι έρευνες, έχουμε μια γραμμή πελατών. Ήταν ένα ζευγάρι, μπήκε η σύζυγος, μπήκε ο σύζυγος. Χωρίς να ξέρει ο ένας για τον άλλον. Άρεσε στη σύζυγο αυτά που έγραψε ο σύζυγος και vice versa. Και αρχίσανε να μιλάνε. Υπέροχο. Και κάποια στιγμή είπανε να συναντηθούν. Και βέβαια είδαν ότι ήταν ήδη παντρεμένοι. Αυτό είναι για το δικό σου γραφείο, για τη δική σου επιστήμη, έτσι. Ένας καταπληκτικός γάμος είναι αυτός. Έτυχε, εντάξει, μετά είχαμε κάποιο ζευγάρι που γνωριστήκαν μέσω του site, χωρίσανε και είναι τώρα παντρεμένοι. Μάλιστα. Μου επιτρέπετε να βάλουμε στην παρέα μας τηλεφωνικά έναν κύριο, ο οποίος έχει να μοιραστεί μαζί μας κάτι? Καλησπέρα σας, κύριε Κώστα, μας ακούτε? Καλησπέρα σας. Ναι, σας ακούω. Είστε καλά? Μια χαρά, ωραία. Θέλετε να μας πείτε τι ακριβώς έχει συμβεί σε εσάς? Εγώ εδώ και περίπου 2 χρόνια έχω χωρίσει. Ο λόγος που χώρισα είναι που η πρώην γυναίκα μου διατηρούσε ερωτικές επαφές από τέτοια site κατ' επανάληψη, τα οποία τα είδα κατά τύχη κάποια στιγμή στον υπολογιστή, στο γινόμαστε υπολογιστή. Στο δικαστήριο κατάφερα να αποδείξω. Δεν σας άκουσα? Όχι, μου έκανε εντύπωση ότι δεν έγινε ένα λάθος μία φορά σε στιγμή αδυναμίας που συνηθίζουμε να ακούμε, αλλά ότι είδατε ότι το έκανε συχνά. Δηλαδή πόσες φορές το είχε κάνει αυτό η σύζυγός σας? Αυτό που κατάφερα να αποδείξω στο δικαστήριο είναι με 67 διαφορετικούς ερωτικούς συντρόφους το τελευταίο εξάμηνο.
Έχετε πολύ μεγάλο κουράγιο, πρέπει να σας πω. Συγχαρητήρια. Αλήθεια σας το λέω. Εντάξει, λέω. όπως έγινε η κατάσταση, άλλα είναι τα προβλήματα, τέλος πάντων. Βέβαια, δεν είναι μόνο 67, είναι πολύ παραπάνω. Είχα δει το αρχείο της κάποια στιγμή, δεν μπόρεσα να το κρατήσω και έμεινα μόνο σε αυτούς τους 67 που μπόρεσα να αποδείξω. Έχω βέβαια τηλέφωνο, έχω συναντηθεί και με τους περισσότερους και πάει λέγοντας, γιατί είμαι και πατέρας ενός 7χρονου παιδιού τώρα, το οποίο στο τέλος έχω χάσει και την επιμέλεια. Μου δίνετε τις πληροφορίες με τέτοιο ρυθμό που πραγματικά πάω να ρωτήσω κάτι και μου βγαίνει άλλη ερώτηση. Μισό λεπτό, γιατί καταρχήν είστε πάρα πολύ ψύχρεμος και φαντάζομαι ότι κάπως έτσι θα ήσασταν και στη φάση εκείνη που ανακαλύψατε για τις απιστίες της συζύγου. Δηλαδή, δείχνετε ένας άνθρωπος όριμος που το διαχειρίστηκε διαφορετικά από κάποιον άλλον. Κοιτάξτε, μόλις το είδα στο πρώτο μεσάρο, όταν μου είχε παραδεχτεί καμιά 20 περίπου, κατάλαβα ότι είναι μια τελειωμένη υπόθεση. Από τη στιγμή που είχε διαλέξει έναν για να φύγει από το σπίτι μας και μου έχει αφήσει το παιδί, στην αρχή μου το είχε αφήσει, μετά γύρισε να το πάρει και το πήρε, δεν είχα εγώ κανένα πρόβλημα με την πρώην σύζυγο. Μου άφησε το παιδί και έφυγε. Εντάξει, δεν θέλω κάτι παραπάνω. Αυτό που με ενδιαφέρει ήταν το παιδί σε αυτή την κατάσταση, εκεί που φτάσαμε δηλαδή. Όταν της είπατε τι έχετε ανακαλύψει, ποια ήταν η αντίδρασή της? Προσπάθησε να δικαιολογηθεί? Στην αρχή υπήρχε πολύ άγχος, αλλά δεν το μετάνιωσε σε καμία περίπτωση. Γιατί είχε ήδη χαράξει το δρόμο της και αν δεν το βρίσκα εγώ, κάποια στιγμή θα μου το έλεγε ότι θα έφευγε. Δηλαδή ήταν κανονισμένο να φύγουμε και για άλλη πόλη δηλαδή, από αυτή που μένουμε εμείς. Δεν προσπάθησε να δικαιολογηθεί, να πει ότι όλα αυτά είναι στο μυαλό σας? Ούτε για ένα λεπτό, γιατί τέλος πάντων είχαμε και αναγνώριση κλήσεων μέσω υπολογιστή, τον οποίο μου τα έδειξε. Μιλάμε για τρελά ποσά σε τηλέφωνα, τρομερά νούμερα και πολλά ακόμα. Δεν χρειαζόταν, δεν μπορούσε να αρνηθεί τίποτα δηλαδή και δεν την ενδιέφερε και στην αρχή καθόλου. Δεν την ενδιέφερε. Είχε διαλέξει τη ζωή της. Είπατε ότι με κάποιους από αυτούς καταφέρατε να συναντηθείτε. Επιδιώξατε εσείς να συναντηθείτε ή ήθελαν και εκείνοι να σας γνωρίσουν? Κανείς δεν ήθελε, αλλά επειδή άκουσα και λίγο τη συζήτησή σας, από τους 67 ή 64 ήταν παντρεμένοι. Και μόνο οι τρεις δεν ήταν παντρεμένοι. Μένα μου κάνει εντύπωση αυτό που ακούω, δεν το κρύβω. Βλέπω ότι η Κατιλένα όμως που χαμογελάει. Έχεις κι άλλες τέτοιες περιπτώσεις? Έχεις δει? Πάντα υπάρχουν οι περιπτώσεις. Εμείς προσπαθούμε να είναι πολύ καλυμμένα. Ο κύριος το έψαξε και το βρήκε. Εμείς τυχερός στάθηκε ο άνθρωπος, έτσι. Τυχερός. Κατά τύχη. Το κατάλαβα. Κατά τύχη. Εμάς δεν φαίνεται. Αυτό λέμε, ότι μπορεί να έχουμε και πολιτικούς, να έχουμε και ηθοποιούς, αλλά ποτέ δεν θα βρεις τα στοιχεία. Είναι όλα πολύ καλά κρεμμένα. Στο γραφείο σου, Δήμητρα, έχεις περιπτώσεις παρόμοιες με του τηλεθεατή μας? Δηλαδή, έχει τύχει κάποιος σύζυγος να έρθει και να σου πει ότι η γυναίκα μου κατά σειροήν? Συμβαίνει, αλλά όχι τόσο συχνά. Εγώ ήθελα να ρωτήσω σε τι διάστημα γινόταν αυτό. Εμένα μου φαίνεται πιο πολύ είτε σαν εθισμός, δηλαδή με κάποιο τρόπο, ή μάλλον σαν μια κατάσταση, μάλλον θα πέρασε κάποια κατάθλιψη κάποιος από την οικογένεια ή κάποιο πένθος που μπορεί να προσπαθεί να... Αν είχε συμβεί κάτι δηλαδή πριν ξεκινήσει να κάνει όλο αυτό που έκανε. Ναι, δηλαδή φαίνεται ότι κάτι συμβαίνει πέρα από το... Υπήρξε κάτι τέτοιο δυσάρεστο γεγονός στη ζωή της που να άλλαξε ή ήταν ανέκαθεν, έτσι θα έλεγα, δραστήρια? Έκαμε ζωή, θα πω ότι κλονίστηκε από τη στιγμή που γέννησε και ήρθε στο σπίτι. Κάτι υπάρχει πάντως, δηλαδή αυτό θα μπορούσε ίσως μέσα από μια θεραπεία πριν γίνει διάλυση του γάμου ή πριν η ίδια συνεχίσει να πηγαίνει, ας πούμε, τόσο πολύ, να το συνεχίζει, θα μπορούσε να είναι μια καμπάνα, ας πούμε, που να δει τι τρέχει. Η πρόταση μου ήταν να πάμε σε έναν ψυχολόγο να μιλήσει και τα λοιπά. Μου έλεγε ότι τρελώσες εσύ. Η δεύτερη πρόταση είναι ωραία, θα πάμε μαζί, πρώτα θα πω εγώ και μετά να πεις εσύ. Τελικά δεν δέχτηκε πουθενά, δεν μπορέσαμε, δηλαδή και περνούσε έτσι ο καιρός. Μέχρι και για σύμβουλο γάμων είχα πει, αλλά δυστυχώς δεν
Προσπαθήσατε όσο μπορούσατε να σώσετε το γάμο σας, από ό,τι καταλαβαίνω. Ναι, δεν ήξερα όμως τι γινόταν όλα αυτά, δηλαδή μετά κατά τύχη τα ανακάλυψα. Ξέρετε ότι είσαστε η εξαίρεση στον κανόνα, γιατί κακά τα ψέματα το είπαμε και πριν με τις καλεσμένες μου. Εμείς εδώ στην Ελλάδα είμαστε έτσι λίγο, πολύ θα έλεγα, μεσογειακός λαός. Οι άντρες δεν συνηθίζουν να συγχωρούν ή να προτρέπουν τη σύζυγο που έχει απατήσει να πάνε από κοινού σε έναν ειδικό. Συνήθως τερματίζουν το γάμο. Δεν καταλάβατε. Αυτό το έβλεπα λόγω των αντιδράσεων που υπήρχαν στο σπίτι. Δεν ήξερα τίποτα από όλα αυτά. Α, δεν ξέρατε πριν μάθετε. Όχι. Μάλιστα. Συγγνώμη, εγώ δεν κατάλαβα. Ναι. Οπότε λογικό είναι, αφού αγαπάς τον άνθρωπό σου, να θες να πας σε έναν ψυχολόγο, να μιλήσεις, να πεις το πρόβλημά σου. Όποιες δυνατότητες έχεις να σώσεις ένα γάμο. Ναι. Από τη στιγμή που υπάρχει παιδί, ακόμα περισσότερο. Να πάμε τώρα στο άλλο κεφάλαιο, στο κεφάλαιο της συνάντησης που είχατε. Μας είπατε ότι οι περισσότεροι από τους 60 τόσους, οι περισσότεροι ήταν παντρεμένοι και οι ίδιοι. Γνώριζαν ότι η γυναίκα σας έχει παιδί και οικογένεια ή παρουσιαζόταν ως ελεύθερη σε αυτούς? Στην αρχή παρουσιαζόταν σαν πάντα παντρεμένη, η οποία ήταν σε διάσταση και ήθελε να συνευρεθεί ερωτικά με τους διάφορους ερωτικούς συντρόφους αυτούς. Δηλαδή δεν έλεγε ότι είμαι παντρεμένη και ζω κανονικά με τον άντρα μου. Απλώς ότι είναι σε διάσταση. Αυτό. Η ερωτική σας ζωή πώς ήτανε κατά τη διάρκεια? Η ερωτική ζωή ήταν αρκετά καλή, πάρα πολύ. Τώρα τι παραπάνω μπορώ να πω σε αυτό, ρωτήστε με ακριβώς και θα σας πω. Όχι, σας ρωτάω γιατί θέλω να καταλάβω εάν είχε τελειώσει μαζί σας, ας πούμε, η σχέση της και με κάποιο τρόπο λειτουργούσε με ένα... Δεν μ' αρέσει να χρησιμοποιώ λέξεις έτσι, της ψυχιατρικής, αλλά έτσι για να μπορώ δεν ξέρω κάποιον άλλο τρόπο να το κάνω. Με έναν τρόπο υπομανιακό, δηλαδή εναντίον του πένθους της σχέσης μπορεί να έκανε μια τέτοια συμπεριφορά. Ωστόσο, όμως, όπως λέτε, αν αυτό φαίνεται να τροφοδοτούσε ερωτικά και τις σχέσεις σας. Μπορεί. Από πλευρά και κάτι παίκτες από πλευρά μου μπορεί. Δεν γνωρίζω. Μπορεί. Αυτό έτσι δεν το έχω σκεφτεί. Μία άλλη ερώτηση που θέλω να σας κάνω. Εάν η σύζυγός σας απλά φλέρταρε ή γνώριζε κάποιους άντρες και μίλαγε μέσω διαδικτύου, αλλά ως εκεί, θέλω να πω ότι δεν προχωρούσε σε σαρκική επαφή, θα τη συγχωρούσατε, θα το δεχόσασταν? Από τη στιγμή που υπάρχει παιδί, μάλλον ναι. Το οποίο να αντάλλαζε μηνύματα, λέμε, τίποτα άλλο. Αυτό δεν εννοείται? Ναι. Να σταμάταγε απλά σε ένα φλερτ με ένα ψεύτικο προφίλ στο Facebook. Πολύ υπάρχει σε όλη την κοινωνία μας αυτό το πράγμα. Εδώ και αρκετά χρόνια πιστεύω. Μάλλον ναι. Θες να το ρωτήσεις βασικά τώρα, όπως είμαι, φυσικά και συγχωρούσα, να λέμε και την αλήθεια, γιατί αφού μάθει τόσο τρομερά πράγματα και άλλα που δεν μπορώ να πω φυσικά, τα οποία αυτό το απλό φλερτ για μένα είναι απειροελάχιστο, τίποτα, μηδαμινό. Καταλαβαίνω από τα λεγόμενά σας ότι αυτά που μπορείτε να πείτε δημόσια σε μια ζωντανή εκπομπή μεσημέρι είναι το 20-30% από αυτά που μπορεί να έχουν συμβεί μέσα στην οικογένειά σας και πολύ καλά κάνετε. Δεν ξέρω, θέλετε να πείτε κάτι στον τηλεθεατή μας? Εγώ νομίζω ότι η Δήμητρα τα κάλυψε, αλλά εγώ το ίδιο πιστεύω. Αλλά θα με ενδιαφέρει να μάθω, μετά από πόσα χρόνια γάμου κάνατε το παιδί, κυρία Κώστα? Ωραία ερώτηση αυτή. Ήμασταν αραβωνιασμένοι, έμεινε έγκυος, παντρευτήκαμε σε 2 μήνες. Μάλιστα. Και άρχισε αμέσως μετά που γεννήθηκε το παιδί όλοι... Γύρισε στο σπίτι μια άλλη γυναίκα. Τα στοιχεία που έχω λένε για 1 με 1,5 χρόνο μετά. Αλλά είναι τόσο μεγάλος ο όγκος που έψαξα και δεν είμαι σίγουρος. Πήρε για 1,5 μήνα μετά την γέννηση του παιδιού. Μάλιστα. Εγώ μυρίζομαι... Αν μου επιτρέπετε, μυρίζομαι μία επιλόγια κατάθλιψη, η οποία μάλλον χτυπάει τη σύζυγό σας με το που γεννάει το παιδί. Η επιλόγια κατάθλιψη είναι μία κατάσταση η οποία δεν γίνεται εύκολα αντιληπτή από το περιβάλλον, δυστυχώς, ούτε από τον ίδιο τον άνθρωπο ο οποίος πάσχει. Δηλαδή, απλά εμφανίζεται με μειωμένη διάθεση, δεν έχει χαρά για το βρέφος. Καταλαβαίνετε κι εσείς ότι υπάρχει μια ανασφάλεια στις γυναίκες οι οποίες μόλις έχουν γεννήσει. Όλες μας έχουμε παιδιά και μπορούμε να καταλάβουμε πώς νιώθεις. Αυτό πάλι δεν σημαίνει ότι επειδή γίνεσαι μανούλα θα πρέπει να βάλεις φόκο και να τα γκρεμίσεις όλα. Γιατί τότε
οι γυναίκες που έχουν 3 και 4 και 5 παιδιά θα έπρεπε να είχαν γνωριστεί με όλη την Ελλάδα. Δεν ξέρω αν το καταλαβαίνετε. Εγώ κάνω τη σύνδεση μεταξύ κατάθλιψης και του αριθμού 60, πόσο είπατε, 67. Εκεί σταμάτησε ο άνθρωπος το μέτρημα. Έννοια δηλαδή ήταν μία έξι, είχε μία μανιακή συμπεριφορά. Δεν ήταν απλά ότι σας απάτησε, έτσι. Γινόταν συνεχώς. Αυτό το συνεχώς λοιπόν εμένα με βάζει σε υποψίες ότι πρέπει να υπάρχει μία κατάθλιψη από κάτω. Και θα μου πείτε τώρα ποια είναι η σύνδεση κατάθλιψης και σεξ. Είναι το ακριβώς ανάποδο, δηλαδή είναι έρος θάνατος. Εκεί δηλαδή που βλέπουμε κάποιον να βουλιάζει ή ο ίδιος ή η σύντροφος, έτσι, ή κάτι γίνεται μέσα στην οικογένεια, είναι πάρα πολύ συχνό το φαινόμενο να ξεσπάει μια απιστία ή μπορεί ποτέ να μην έχει γίνει και πάνω σε γεγονότα πενθών, ασθενειών ή κατάθλιψης, έτσι, μετά από μια... Ναι. Θέλω με 2 ερωτήσεις να σας ευχαριστήσω που βγήκατε στην εκπομπή. Η μία είναι, πείτε μας ακριβώς τον αριθμό, γιατί 67 ήταν αυτούς... Η επιβεβαιωμένη αυτός πήγα εγώ και δεν μπορώ παραπέρα να το συνεχίσω. Αν και η δικηγόρος δεν μου είπε 10.000, είναι υπερβολικά πολύ, είναι πολύ παραπάνω από 67. Και κάτι άλλο που θέλω να σας ρωτήσω είναι η ζωή της τώρα, αν μαθαίνετε νέα της, είναι με κάποιον άνθρωπο μαζί ή εξακολουθεί να είναι μόνη της? Μόνιμα με άνθρωπο δεν είναι. Εξακολουθεί και κάνει αυτά τα πράγματα ακόμα. Το ξέρω με σιγουριά. Μένουμε αρκετά κοντά, να σας πω, στα 200 μέτρα. Ίσως να χρειάζεται και μία βοήθεια αυτή η γυναίκα, δηλαδή ίσως να είναι... Ψυχολογική βοήθεια. Ναι, να χρειάζεται μία στήριξη. Δυστυχώς αρνείται τα πάντα. Περνάνε και από το στάδιο της άρνησης όλοι αυτοί, έτσι δεν είναι? Κοιτάξτε, αν κάποιος αρνείται δεν μπορεί να γίνει τίποτα. Αυτό που μπορεί να γίνει είναι το περιβάλλον. Αυτός δηλαδή που εκφράζει το αίτημα και βλέπει ότι κάτι δεν πάει καλά, αυτός μπορεί να ξεκινήσει μια δουλειά. Αλλά πρέπει το πρώτο βήμα της να είναι η αποδοχή. Για να πείσει τον άλλον να κάνει κάτι. Καταλάβατε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ που μοιραστήκατε μαζί μας τη ζωή σας επί της ουσίας, γιατί δεν είναι μία εμπειρία αυτό, έτσι, είναι μία ζωή. Να είστε καλά. Τι θέλετε, διαφημίσεις? Τι θέλετε? Εντάξει, να πάμε σε διαφημίσεις, αφού πρώτη στη συνέχεια με το που θα επιστρέψουμε θα δούμε ένα βίντεο που με ελληνική μυρωδιά. Πώς είναι, ρε παιδί μου, το γήθιο που θα σας στείλουμε αύριο στο τέλος της εκπομπής, που μυρίζει η Ελλάδα. Το βίντεο λοιπόν για την απιστία, ποιος μου γκρίζει από εσάς? Εσύ. Το βίντεο λοιπόν που θα δούμε μετά τις διαφημίσεις για την απιστία αφορά στα ελληνικά δεδομένα. Εδώ, Ελλαδάρα. Μη λείψει κανείς, έχει ενδιαφέρον. Ο Αλαμάνος. Υπογραφή Γιάννης Αλαμάνος. Διαφημίσεις και ερχόμαστε. Μου γκρίσε τώρα όσο θες. Ο συνδυασμός ήταν όλα τα λεφτά. Όλα τα λεφτά. Μην τον συνδυασμό, κατευθείαν το μυαλό του στην οικονομία. Βέβαια τώρα θα μου πεις, αφού συνδύασαν και κινητό και σταθερό από τη Wind και πήραν και τέτοια επιδότηση στα παιδιά, για να τους δω τώρα. Συνδυασμός Ριγέ με Πουά. Ποιος αλλάξει κανάλι? Ψάχνεις το καλύτερο για την επικοινωνία σου? Ψάξτε το στα Public, αφού εδώ είσαι. Τώρα στα Public έχεις και 200 ευρώ επιδότηση για να την κάνεις ό,τι θες και τον οικονομικότερο συνδυασμό κινητής και σταθερής με το απόλυτο συμβόλαιο W. Τελεία και Public. Κάποια πράγματα αξίζει να διατηρούνται κλασικά. Όπως η δυνατότητα να δίνεις μορφή σε αυτό που έχεις στο μυαλό σου. Να βλέπεις να σχηματίζεται κάτι πάνω σου, όπως ακριβώς το φαντάστηκες. Γιατί το κλασικό δεν είναι συνήθεια, είναι επιλογή. Αυτή είναι η αξία του. Αγελαδίτσα από τη Φάγε. Λοξοδρομής. Δεν λοξοδρομώ, μωρό μου. Λουξοδρομώ. Λουξ. Μία πορτοκαλάδα, 1000 λέξεις. Λουξάρο γεύση. 65 μέρες γιορτής στα Σούπερ Μάρκετ Κρητικός.
Κερδίστε τα ψώνια του έτους, του μήνα, της εβδομάδας, δωροεπιταγές και χιλιάδες άλλα δώρα. Με αγορές αξίας 10 ευρώ από εκατοντάδες σηματοδοτημένα προϊόντα, κερδίζετε ένα τυχερό λαχνό. Όλοι οι λαχνοί κερδίζουν. 65 χρόνια, Κρητικός. Τι ετοιμάζεται να κάνει ο κύριος? Να βγει μάλλον, δεν βλέπεις, βάζει τζέλ για τα μαλλιά του. Αυτός με τα κοντά τα μαλλιά τι κάνει? Και αυτός ζέλ βάζει? Βάζει ζέλ και φαίνονται απίθανα. Όχι κυρίες και κύριοι. Όλες και όλοι αυτοί κάνουν εντατική θεραπεία πύκνωσης μαλλιών. Ένα ζέλ που εξαφανίζει σμίγμα, πιτηρίδα, τριχόπτωση. Τι θα λέγατε για μια θεραπεία διάρκειας 2 μηνών στην εκπληκτική τιμή γνωριμίας των 29 ευρώ? 801 11 61 061. Θα θέλατε να σας προσφέρουμε 2 θεραπείες μαζί στα 45 ευρώ? Την ολοκένουργια σε τζέλ και μία σε σαμπουάν για πιο ισχυρή δράση, πιο θεαματικά και γρήγορα αποτελέσματα. 801 11 61 061. Γιατί εσείς ξέρετε, τα μεντίζενες δεν υπόσχονται, εγγυώνται. Ο άντρας δεν χρειάζεται πολλά. Ένα αρκεί. Collagen Proactive. Καταπολεμά τριχόπτωση, αρθριτικά, ταλαιπωρημένη επιδερμίδα. Collagen Proactive. Το νούμερο 1 κολαγόνο. Η πιο αξιόπιστη και οικονομική λύση στα ασανσέρ από την Polylift. Ασανσέρ όλων των τύπων με τέλεια εργονομία. Αποκτήστε τώρα ασανσέρ 2 ορόφων μόνο με 4.000 ευρώ. Polylift. Πειραιώς 80, Μοσχάτο. Το Φάμπρικα έκανε πάλι τα μαγικά του. Γρανιτοπλακάκι Ιταλίας μόνο 5,90 ευρώ. Φάμπρικα, Κηφισού και Νιρβάνα στις 3 γέφυρες. Η Golden Star γιορτάζει και σας προσφέρει ένα εκπληκτικό σετ Amador σε τιμή δώρου. Το διάσημο γαλλικό μονόπετρο σχέδιο, το πρώτο σε πωλήσεις σε Ευρώπη και Αμερική, τώρα και στην Ελλάδα, μόνο με 24,99 έναντι της αρχικής του τιμής στα 180 ευρώ. Προσθέστε τώρα στη συλλογή σας μια αριστουργηματική σύνθεση από ένα λαμπερό μονόπετρο μενταγιόν με την αλυσίδα του και ασορτή σκουλαρίκια, όλα σε λευκό χρυσό των 18 καρατίων στα 0,30 μάικρον σε μια άψογη επιπλατίνωση με την αλόη. Το βάρος του κεντρικού αυστριακού κρυστάλλου είναι στα 2 καράτια, σε κοπή round με εκπληκτική διάβγεια και καθαρότητα. Η αλυσίδα είναι μοντέρνα, σε αμερικάνικο σχέδιο, με γαζωτή υφή και με προέκταση για να προσαρμόζεται στο ύψος που επιθυμείτε. Τα κοσμήματα συνοδεύονται από γραπτή εγγύηση ποιότητος. Προσοχή! Δεν χρειάζεται πιστωτική κάρτα για να τα αποκτήσετε. Μόνο ένα απλό τηλεφώνημα στο 2310 325 640 και το πανέμορφο σετ Amador έρχεται σε πολυτελή συσκευασία δώρου στο χώρο σας. Τηλεφωνήστε τώρα στο 2310 325 640 και κάντε δικό σας ένα πλήρες μονόπετρο σετ Amador μόνο με 24,99. Μη χάσετε αυτήν την εκπληκτική υπερπροσφορά. Τηλεφωνήστε τώρα. Η συνταγή του Ακάκιου για το γιουβέτσι είναι ο οικογενειακός μας θησαυρός. Πρώτα την εμπιστεύτηκε στον αδερφό του, τον παππού μου. Όταν εκείνος έφυγε στο μέτωπο, την έδωσε στη θεία τη Μερόπη και εκείνη στη μάνα μου. Και μετά την πήρα εγώ και την έχασα. Τέλος πάντων, το μυστικό του Ακάκιου το φυλάω εδώ και εδώ. Είναι η Μίσκο γιατί διαλέγει τα καλύτερα ελληνικά σιτάρια. Ακάκιε, μην ξεχάσεις τα μακαρόνια να είναι Μίσκο. Μπείτε στο minetaasfaliagyapanda.gr ή επικοινωνήστε με τον ασφαλιστικό σας σύμβουλο και γνωρίστε τι σημαίνει αληθινή ασφάλεια για μια ζωή. Ασφάλιε Mineta. Σήμερα είχαμε ένα μεγάλο λεκέ από καφέ. Θα σας δείξω πώς χρησιμοποιώ το βάνις. Παίρνω μία δόση βάνις, το τρίβω, το βάζω στο πλυντήριο. Θα σας δείξω έναν λεκέ από ντομάτα στην προσπάθειά μου να μαγειρέψω μαζί με το γιο μου. Μία μεζούρα βάνης, τρίβω το λεκέ, το αφήνω να μουλιάσει για να το βάλω στο πλυντήριο. Και είναι σε καινούριο. Έτοιμο για τα επόμενα μαγειρέματα. Στην Παλωμένος Doors, η νέα πόρτα ασφαλείας Λέων με πιστοποίηση κλάση 3 από 399 ευρώ. Παλωμένος Doors δωρακίζει τον χώρο σας. You're beautiful.
90 χρόνια έψα. Σας ευχαριστούμε για τις καλές στιγμές. Νέο επαιτειακό κόκκινο τσάι light, cranberry, αρώνια, goji berry. Σε μια γυναίκα σαν και σένα θέλω άλλες 10. Τώρα βγαίνω, πίνω και τα σπάω και καλά περνάω. Ελευθέρης Πανταζής, ένα τραγούδι που έχει κάνει τεράστια επιτυχία. Έχει βάλει και το χεράκι του ο Βαλεντίνος σε αυτό και όχι μόνο. Λοιπόν, δεν έχουμε το Ελευθέρη Πανταζή σήμερα στην εκπομπή, αλλά και αυτό το τραγούδι σου λέει ότι εγώ δεν μένω πιστό σε μια γυναίκα, σαν και σένα θέλω άλλες 10. Επίσης, ο Σταύρος Λιβικός, άλλος φίλος και καλός, είχε πει το «Γιατί να προσέφω αγάπη μου», πολύ ωραίο το τραγούδι, πάρε τηλέφωνο, τον κερατά, καλύτερα τώρα παρά μετά. Είπαμε να δούμε σήμερα την εκπομπή και με λίγο χιούμορ. Όσοι από εμάς έχουμε υποστεί στο παρελθόν απιστία, μπορούμε να καταλάβουμε ότι αν δεν έχουμε και λίγο χιούμορ να τα απεξέλθουμε σε όλο αυτό, μας παίρνει από κάτω και βιώνουμε καταστάσεις που δεν είναι ωραίες σε καμία περίπτωση. Αγαπημένες φίλες μου, θέλω να περάσουμε και οι τρεις μας τώρα και ο κόσμος που είναι στο σπίτι και παρακολουθεί να δούμε το βίντεο που έχει ετοιμάσει ο Γιάννης Αλαμάνος που αφορά στους Έλληνες για την απιστία. Και τι είπατε? Ναι, απόψεις Ελλήνων. Τι είπα εγώ? Δεν ακούς καλά. Έχεις πρόβλημα. Έχεις πρόβλημα. Έχεις. Πες. Πες. Έτσι. Να είναι πρώτος. Γιατί ο άντρας είναι πιο επιρρεπής. Τον άντρα, άμα τον πει ο φίλος, με αυτή τη γυναίκα θα τη βγάλεις μια ζωή, τελείωση. Το ίδιο βράδυ την πήρε τη Ρωσίδα. Δεν υπάρχει περίπτωση. Το πρώτο βράδυ του γυρισμού, όταν την έχεις κάνει τη βρωμοδουλειά, εκεί είναι το δύσκολο. Εκεί που μπαίνεις μέσα και ελπίζεις ότι θα κοιμάται. Και αυτή δεν κοιμάται. Και είναι με το μάτι γαρίδα και κάνεις την πρώτος και καρφώνεσαι. Και λες δεν κοιμάσαι, μη μιλά κερατά μου. Καρφώνεσαι, δεν κοιμάσαι. Και ακούς εκείνο το κοφτό, όχι δεν κοιμάμαι. Και συνεχίζει με χειρότερο τρόπο. Ήθελες να κοιμάμαι? Και κάνεις τη δεύτερη και λες, εγώ. Ο άντρας όταν λέει ψέματα πάντα βάζει το εγώ. Είναι νόμο. Εγώ. Πιστεύεις ότι μπορώ εγώ να κάνω τέτοια πράγματα? Αλλά την ώρα που το λέει αυτό, άμα ακούσει καλά τη φωνή του, αυτοθαυμάζεται. Δηλαδή είναι σαν να λέει βεβαίως και κάνω τέτοια πράγματα και μου αρέσει πάρα πολύ. Αλλά το ακούς από κάτω αυτό. Εγώ να κάνω τέτοια πράγματα? Ωραία, πώς θα κάνω αυτά τα πράγματα. Ακούς από κάτω. Διότι το δράμα με τον άντρα είναι ότι δεν μπορεί ένα ψέμα της προκοπής να το πει. Λέει πουλά. Δεν σταματάει στο ένα. Είχε κίνηση, συνεχίζει. Και εκείνη στον δρόμο και τράκανε μπροστά μας. Και χτύψε λέγαμε το νέο παιδί, το λυπάται κιόλας. Και είχαμε βγει όλοι να βοηθήσουμε. Και δεν το πιστεύεις, βρήκα και ένας μαθητή μου εκεί πέρα. Πάνω το μου λέει ρε πάνω να πιούμε ένα ούζο, ρε ξαναβρεθήκα. Και πού είσαι, μου λέει, μην ξαναχαθούμε. Κανονίζει και τα άλλα ραντεβού. Η απιστία δεν είναι τίποτα. Δεν είναι ζόρι η απιστία. Ζόρι είναι τα άλλα, είναι η καθημερινότητα που δεν τη συναντάει ο άλλος στα μάτια σου. Θα σε χάνει. Ποια απιστία? Απιστία τι είναι? Ψηλά. Ορίστε. Ότι δεν είναι τίποτα. Ναι, δεν είναι τίποτα. Δεν είναι τίποτα. Τι είναι η απιστία? Δεν πληγώνει τον άλλο πολύ με την απιστία. Δεν το ξέρει. Αν το μάθει, αν δεν το ξέρει, εντάξει. Δεν θα το μάθει. Θα το μάθει όταν πεις κάνε εσύ έτσι και το εγώ είμαι εκεί. Απιστία σου έχει τύχει να συγχωρήσει τη ζωή σου? Ναι. Σου έχει τύχει. Και κράτησε μετά η σχέση, ας πούμε, ή. Δεν κράτησε και για πάντα. Δεν κράτησε και για πάντα. Αλλά δεν ήταν από αυτό μόνο. Α, δεν ήταν από αυτό. Γενικά όταν χαλάει κάτι, φάνηκε σε αυτό. Αλλά δεν σημαίνει ότι έχει χαλάσει. Είμαι με έναν άνθρωπο. Εάν κάνω κάτι με έναν άλλον άνθρωπο, αν έχω μια ερωτική συμπεριφορά, δηλαδή σχέση με έναν άλλο άνθρωπο, δεν μπορώ να είμαι με τον προηγούμενο. Μάλιστα. Αυτό είναι όμως. Έτσι είμαι. Δεν είναι γιατί είμαι καλό παιδί. Η απιστία είναι κάτι που μπορεί να συμβεί σε όλους μας. Δηλαδή, μέσα σε μια μακροχρόνια σχέση, μπορεί κάποια στιγμή, γιατί νιώθεις την ανάγκη να επιβεβαιωθείς. Γιατί όντως κάποιος μπορεί να σε έλξει πάρα πολύ και να είναι για να. Μπορεί να συμβεί.
Η ανάγκη όμως να είσαι συνεχώς, να ζητάς συνεχώς την επιβεβαίωση τριγύρω και ποτέ να μην είσαι ικανοποιημένος, αυτό δεν είναι η απιστία. Είναι το πρόβλημα του άλλου που δεν το αντέχεις. Εσύ ήσουν πάντα πιστή στη σχέση σου? Όχι, έχει τύχει και σε μένα να μην είμαι. Περίεργος πώς πάντα προετοιμάζομαι για την απιστία με την έννοια, εννοώ να τη φάω, με την έννοια ότι άνθρωπος είναι και ο άλλος, όπως και εγώ το σκέφτομαι και πιθανόν το κάνω, γιατί να μην του τύχει και αυτού. Δηλαδή και να βγάλω από τον εαυτό μου από το μυαλό μου αυτά τα κουτάκια που μας έχουν μεγαλώσει, ότι σε μένα, ξέρεις ποιος είμαι εγώ, εμένα, φύγε. Λίγο περισσότερη κατανόηση. Και ανάλογως αν θέλεις πολύ τον άλλον, προσπαθείς με μια δύσκολη διαδικασία μέσα σου, βέβαια δεν είναι εύκολο, να το ξεπεράσεις. Ισχύει ότι μια απιστία ήταν ο λόγος, η αιτία του πρώτου σας διαζυγίου? Ναι, αλλά νομίζω ότι θα γινόταν έτσι κι αλλιώς. Θα γινόταν? Νομίζω θα γινόταν έτσι κι αλλιώς. Κοίταξε να δεις, όταν φτάσει να πιστήσει ένας από τους δύο, κάτι έχει συμβεί ήδη. Όταν τα πράγματα πηγαίνουν καλά, κανένας δεν έχει όρεξη να κάνει μια πιστία. Είναι δηλαδή έτοιμο το έδαφος για να πιστήσει ένας από τους δυο. Έχεις συγχωρήσει απιστία? Ναι. Αλήθεια, Πολύ δύσκολο. Και μετά συνέχισες? Έχουμε την τάση να θεωρούμε τους ανθρώπους κτήματά μας και δεν είναι. Αν το συνειδητοποιήσουμε αυτό, ίσως γίνεται λίγο πιο εύκολο. Δεν νομίζω, κανένας δεν εκτιμά κανένας. Έχεις πάει ποτέ με άλλη γυναίκα όσο με τη γυναίκα σου? Περιμένω να μου απαντήσει ειλικρινά. Πρέπει να σου πω ότι δεν πάω ούτε με τη γυναίκα μου, γιατί πραγματικά δεν πάω με παντρεμένες. Εντάξει, Μάρκος Εφερλής, respect, τον αγαπάω, τον λατρεύω. Δεν μπορεί να πάει με τη γυναίκα και δεν μπορεί να πάει με παντρεμένες. Είδαμε λοιπόν διαφορετικές απόψεις σε αυτό το βίντεο συγγραφή συνεντεύξεων αναγνωρίσιμων Ελλήνων και βλέπουμε ότι κάθε άνθρωπος αντιμετωπίζει διαφορετικά. Εγώ ταυτίστηκα πιο πολύ με τη Σμαράγδα Καρύδη, που είπε ότι ναι, έχω βιώσει και τη συγχώρεσα. Βέβαια στα εφηβικά μου χρόνια σε δεσμό δεν μιλάμε, δεν έχει τύχει κάτι τέτοιο στο γάμο μου και αν έχει τύχει δεν θέλω να το μάθω. Λέμε τώρα. Ισχύει, κορίτσια μου, το 7 χρόνια φαγούρα? Εγώ θα έλεγα 3. Και εγώ το ίδιο. Εγώ συμφωνώ με τη Δήμητρα. Με την τελευταία έρευνα που κάναμε, είναι στα 3 χρόνια θα απιστήσει ο ένας ή ο άλλος και μετά από το πρώτο παιδί, που συνήθως ένα ζευγάρι στην Ευρώπη ή στην Αμερική παίρνει 3 χρόνια για να έρθει και το πρώτο μωρό και εκεί γύρω είναι... Εκεί είναι επικίνδυνο δηλαδή. Λίγο να μιλήσω κι εγώ για αυτό το 3 που έτσι ξεστόμησα πριν, έτσι μόνο του Σαβόμβα. Καταρχήν τα 3 χρόνια δεν είναι ο χρόνος απιστίας απαραίτητα, είναι ο χρόνος όμως που τελειώνει ο ενθουσιασμός του έρωτα. Έτσι. Δηλαδή, το honeymoon. Με κάποιο τρόπο συνηθίζεις τον άλλον, τον ξέρεις, έχει φύγει από το βάθρο, δεν τον ερωτεύεσαι, δεν τον ζητάς. Δηλαδή, δεν έχεις αυτή την προσμονή του ραντεβού. Ζητώ. Αν λοιπόν τον έχεις 3 χρόνια, τον έχεις χορτάσει. Άρα δεν τον ζητάς πια. Υπό αυτή την έννοια τώρα εδώ πέρα θα μπορούσε να ξεκινήσει μια περίοδος που μπαίνει η απιστία μέσα. Θα μπορούσε και όχι. Να γίνει κάτι άλλο. Δηλαδή να μετασχηματιστεί η σχέση σε κάτι άλλο. Εγώ διαφωνώ πλήρως με τις λέξεις απιστία και απάτη. Έτσι, δηλαδή προδοσία, άμα τα σκεφτείς όλες τις λέξεις που χρησιμοποιούμε, όχι μόνο στην Ελλάδα. Είναι σημαντικό το ότι αυτό είναι, και εδώ είναι η σχέση, αν θέλετε, του ότι κάτι γίνεται. Δεν αφορά μόνο το ζευγάρι. Είναι κοινωνικό το φαινόμενο, έτσι, και ευρύτερα κοινωνικό. Οι λέξεις αυτές προκαλούν ενοχή, όπως και να γίνει. Και επίσης λειτουργούν κανονιστικά. Μάλιστα. Γιατί αυτό που κάνεις ή κάνει ο άλλος φαίνεται σαν να το κάνει εναντίον του συντρόφου ή της συντρόφου. Της κοινής ζωής θα έλεγα εγώ. Της κοινής ζωής. Μπορεί να είναι αφοσιωμένος βέβαια στο κοινό σπιτικό ή στη σχέση. Το ένα δεν σημαίνει απαραίτητα και το άλλο. Τη μία αφοσίωση. Έχει τύχει στο γραφείο να έρθουν ζευγάρια από κοινού που περάσαν έτσι μια άσχημη περίοδο στη σχέση τους και να θέλουν και οι δύο όμως να προχωρήσουν μπροστά? Βεβαίως. Και να τα αφήσουν πίσω τους? Πολλά τα έχουν καταφέρει? Ναι, οι περισσότεροι τα καταφέρνουν.
Ναι. Γιατί ρωτάω, γιατί φαντάζομαι ότι στο πίσω μέρος του μυαλού μας, όσοι περνάνε μια τέτοια φάση, κάτι τους μένει, γίνονται πιο καχύποπτοι, ίσως γίνονται λίγο πιο διεκδικητικοί, ενοχλούν περισσότερο τον σύντροφό τους με τηλεφωνήματα που είσαι, που πας. Δεν ξέρω, δεν μένει έτσι κάτι, μια σκιά στη σχέση? Κοιτάξτε να δείτε, επειδή είναι κοινωνικά καθορισμένο όλο αυτό που συζητάμε, είναι λίγο σαν όταν γεννιέται ένα μικρότερο αδελφάκι μέσα σε μια οικογένεια, το μεγαλύτερο ζηλεύει. Έτσι. Εκεί επιδράει η οικογένεια και σταματάει τη ζήλια σαν κάτι που δεν είναι επιτρεπτό. Στην περίπτωση της απιστίας εμφανίζεται ένας αντίζηλος, ας πούμε, ο οποίος διεκδικεί και παίρνει το ενδιαφέρον του συντρόφου, που μπορεί να είναι μαμά, γιατί δίνει τρυφερότητα, χάδια κλπ, αγάπη. Εκεί όμως η κοινωνία δρά διαφορετικά. Καταλαβαίνετε τη διαφορά. Δηλαδή, αν η κοινωνία λειτουργούσε με τον τρόπο που λειτουργεί στην περίπτωση της οικογένειας, με τα δύο παιδιά που γεννιέται το μικρό παιδί και απαγορεύει τη ζήλια. Προσπαθεί τουλάχιστον όσο μπορεί. Αν αυτό γινόταν και στο επίπεδο της οικογένειας, θα ήταν αλλιώς τα πράγματα. Θέλω να πω ότι τα συναισθήματά μας δεν είναι μόνο δικά μας. Είναι προϊόν κοινωνικοποίησης. Τώρα βέβαια δεν πλήττεται η οικογένεια μόνο από τις απιστίες. Έτσι. Βλέπουμε ότι υπάρχουν πάρα πολλές μονογονεϊκές οικογένειες. Υπάρχουν πάρα πολλά διαζύγια. Υπερβολικά πολλά διαζύγια. Δυστυχώς. Υπάρχουν γάμοι γκέι που γίνονται. Σε λίγο θα δούμε και άλλες μορφές οικογένειας. Υπάρχουν οικογένειες οι οποίες αρχίζουν και διαμορφώνονται οικογένειες ή η ιδέα μιας οικογένειας η οποία δεν θα βασίζεται ξέματος. Θέλω να πω δηλαδή ότι είναι σήμερα ακόμα νιώθω ότι περνάμε σε ένα μεταβατικό στάδιο. Δεν σε ικανοποιεί αυτό, αυτή η μετάβαση? Δεν έχει να κάνει με το αν ικανοποιεί ή δεν ικανοποιεί. Έχει να κάνει με εγώ το παρατηρώ. Καταλάβατε, δεν έχει να κάνει με το θέμα. Λίγο. Το τι θα συμβεί στο μέλλον. Όχι, δεν φοβάμαι. Δεν φοβάσαι. Εσύ, Κατιλένα, πώς το βλέπεις όλο αυτό? Γιατί όσα είπε μέχρι τώρα είναι τεκμηριωμένα. Δηλαδή τα βλέπουμε και στην καθημερινότητά μας και τα ζούμε. Έχει δίκιο. Πώς το βλέπεις? Και εμείς με τις έρευνες που κάνει η Ashley Madison κατά καιρούς, τα βλέπουμε όλο αυτό. Για το ότι δεν είναι 7, είναι 3 χρόνια. Βλέπουμε ότι μετά την επομένη της γιορτής της μητέρας... Εκεί θέλω να σε πάω. Άκου τώρα, Δήμητρα, μία έρευνα που έκαναν, που μου την είπε στο τηλέφωνο και της λέω αποκλείεται. Γιατί, για ποιο λόγο? Πέσε παρακαλώ. Μετά τη γιορτή της μητέρας είδαμε ότι στην Ελλάδα είχαμε μία αύξηση γύρω στα 321%. Των αντρών. Όχι, το γυναικό. Οι μαμάδες πήραν μαμάδες. Ανέβηκε τόσο πολύ οι εγγραφές σαν καινούρια μέλη. Τι είναι αυτό? Ότι η γυναίκα, είμαστε ανεξάρτητες, δουλεύουμε, είμαστε όμορφες, προσέχουμε τον εαυτό μας, κάνουμε τόσα πράγματα. Αλλά θέλουμε όμως και την τρυφερότητα, θέλουμε να είμαστε ιδιαίτερες, θέλουμε να μας προσέχουν. Όταν αυτό λείψει, ότι δεν υπάρχει σωστή σεξουαλική ζωή σε ένα ζευγάρι, βλέπουμε ότι μετά από έτσι μεγάλες γιορτές, την γιορτή της μητέρας, τη γιορτή των ερωτευμένων, Χριστούγεννα, Πρωτοχρονιά, έχουμε μεγάλη κινητικότητα. Τώρα θα σας πω από την άλλη εβδομάδα που είναι και η γιορτή του πατέρα, πώς θα κινηθούμε και σε αυτά τα πλαίσια. Μου κάνει εντύπωση αυτό, έτσι. Είναι και ένα είδος επιβεβαίωσης της μανούλας, η οποία είδαμε και το τηλεφώνημα του φίλου πριν, που γίνεται μητέρα και θέλει να αισθανθεί ξανά γυναίκα. Χάνει δηλαδή εν μέρει το ρόλο της μια γυναίκα όταν γίνεται μητέρα. Πάβει να είναι αντικείμενο πόθου για το σύζυγο και γίνεται μια μαμά που θα κάνει τις ραγάδες στην κυταρίτιδά της, τις σακούλες της και όλα αυτά. Παίζει ρόλο και αυτό στο να αναζητήσει να βρει σύντροφο. Και ρωτάω και τις δύο. Εμείς βλέπουμε ότι συνήθως το τι τους λείπει είναι η οικειότητα στην κρεβατοκάμαρα. Το σεξ, καλός ή κακός, είναι ένα βασικό στοιχείο σε μία σχέση. Βλέπουμε ότι στην Ashley Madison ότι είναι οι περισσότερες γυναίκες, με έρευνες που κάνουμε, με ειδικές ερωτήσεις που τις έχει φτιάξει ο Dr. Eric Anderson, που είναι σεξολόγος, βλέπουμε αυτό, ότι τους λείπει η οικειότητα, τους λείπει η τρυφερότητα, τους λείπουν κάποια πράγματα. Η οικειότητα μέσα σε ένα γάμο γίνεται να λείπει? Φυσικά και μπορεί να λείπει. Ναι. Και στη σχέση των ζευγαριών μπορεί να λείπει και από την αρχή, μερικές φορές. Εντάξει, μου κάνει εντύπωση γιατί... Εξαρτάται. Υπάρχουν απ' όλα. Απ' όλα έχει ο μπαχτσές. Φαντάζομαι ότι εσύ πρέπει να έχεις δει τέτοιες περιπτώσεις πάρα πολλές και...
Ναι, αλλά δεν υπάρχει ένα μοντέλο, θα έλεγα. Δηλαδή, το μόνο που υπάρχει σίγουρα είναι αυτό που λέγαμε, δηλαδή ότι η απιστία είναι κάτι το οποίο κοινωνικά είναι απαγορευμένο. Έτσι, αυτό είναι κάτι το οποίο ταλαιπωρεί τον κόσμο πάρα πολύ. Διαφυλάσσει, βέβαια, δεν είναι μόνο. Εγώ δεν είμαι υπέρ, έτσι, ή κατά. Θέλω να το διευκρινίσω. Παρατηρείς, το κατάλαβα. Έτσι. Το κατάλαβα. Εγώ παρατηρώ και τον πόνο που έρχεται στο γραφείο. Υπάρχει πάρα πολλής πόνος. Πονάει πολύ, η απιστία πονάει πολύ. Έτσι. Και σε αυτόν, και η πλάκα είναι ότι δεν είναι μόνο αυτός που απατά, με εισαγωγικά η λέξη απατά, που έχει μια εκτός σχέσης, δεύτερη σχέση, αλλά και αυτός που την υφίσταται και αυτός που την κάνει. Να σας πω κάτι πριν περάσουμε να δούμε το επόμενο βίντεο. Και προσωπική άποψη, ξαναλέω, έτσι, δεν εκπροσωπώ κάποιον. Εδώ σε πονάει όταν ο πρώην σου φτιάξει τη ζωή του ξανά. Είτε με σχέση είτε με γάμο. Και λες, εγώ τον έχω χωρίσει, τον έχω ξεχάσει, έχω τραβήξει τον δρόμο μου. Μπορεί να έχω κάνει και δεύτερο γάμο. Όταν μαθαίνεις ότι ο πρώην φτιάχνει τη ζωή του, σε ενοχλεί. Πόσο μάλλον όταν είσαι ερωτευμένος με τον σύζυγό σου, σύντροφό σου και μαθαίνεις ότι αυτός ο άνθρωπος έχει απιστήσει. Εκεί πρέπει να πονάει πάρα πολύ. Το πιο ωραίο είναι να φτιάχνουν και οι δυο τη ζωή τους και να είναι αγαπημένοι όλοι μαζί. Επιτρέψτε μου να πω γιατί γελάω, γιατί εντάξει, ο κόσμος ξέρει ότι είναι καμένο, αλλά μου λέει ο Γιάννης στο αυτή, μου λέει έχουμε έναν κύριο Μπάμπη στη γραμμή. Το νου σου ρεμάλι. Πάμε να δούμε το επόμενο βίντεο που αφορά στο Hollywood. Γιατί είδαμε ότι έχουν ανέβει τα ποσοστά σύμφωνα με την έρευνα που έχετε κάνει εσείς εδώ στην Ελλάδα, αλλά άλλοι έχουν τα πρωτεία χρόνια τώρα. Για να το δούμε. Σε ολόκληρο τον κόσμο, ακόμα και σε εκείνο τον τόσο λαμπερό του Hollywood, τα πράγματα πολλές φορές δεν είναι και τόσο λαμπερά. Πασίγνωστα ζευγάρια έρχονται συχνά στα μαχαίρια και χωρίζουν με αφορμή μία εξωσυϊκή σχέση ή μία απιστία γενικότερα. Κινητό τηλέφωνο. Νούμερο 1 κίνδυνος να αποκαλυφθεί ο άπιστος σύζυγος, κυρίως μιας και ο σύζυγος πολύ σπάνια θα κατέφευγε σε μια τέτοιου είδους ανασκαφή στο κινητό της σύζυγου. Κάτι τέτοιο έπαθε και ο παγκοσμίου φήμης αστέρας του NBA, Τόνι Πάρκερ, όταν η αγαπημένη του Εύα Λογκόρια βρήκε ερωτικού περιεχομένου SMS στο κινητό του συζύγου της από τη σύζυγο του συμπαίκτη του, Brent Barry, Erin Barry. Μια ερώτηση αυθόρμητη και μια διαπίστωση. Πώς απατά στην Εύα Λογκόρια, και η διαπίστωση, ο Τόνι Πάρκερ έκανε σκληρές προπονήσεις, αλλά μάλλον με την Έριν και όχι με τον Μπρεντ. Το 1966 μια παράνομη σχέση τάραξε το Hollywood όταν το πασίγνωστο κινηματογραφικό ζευγάρι Ιβ Μοντάν και Σιμών Σινιορέ μένουν στο ίδιο ξενοδοχείο με τους Άρθουρ Μίλερ, τον παγκοσμίου φήμη συγγραφέα, και τη εξωβόμβα Μεριλίν Μονρόε. Γνωρίζονται, κάνουν παρέα και έρχεται το μοιραίο. Η Μεριλίν κάνει σχέση με τον Ιβ και η Σιμών το μαθαίνει από τις εφημερίδες. Ο πόθος εκατομμυρίων ανδρών, Αντζελίνα Τζολί, γίνεται η πέτρα του σκανδάλου αφού πρωταγωνιστεί στα δύο επόμενα παραδείγματά μας. Στο πρώτο, μπαίνει σφήνα στο ζευγάρι Billy Bob Thornton και στη σύζυγό του Laura Dern, με την ίδια να δηλώνει λίγο αργότερα. Έλειψα από το σπίτι για κάποια γυρίσματα και όταν επέστρεψα ο καλός μου είχε παντρευτεί. So what do we do? 14 χρόνια μετά, στα γυρίσματα της ταινίας Mr. and Mrs. Smith, ερωτεύεται τον Brad Pitt, που εκείνη την περίοδο είναι λίγο παντρεμένος με την ελληνικής καταγωγής Jennifer Aniston. Ο Brad χωρίζει και παντρεύεται την Αντζελίνα, όπου φτωχός και η μοίρα του. Η οσκαρική Χάλι Μπέρι, λίγους μήνες μετά το Όσκαρ που κέρδισε, κερδίζει και μία απιστία από το σύζυγό της και ράπερ Eric Bennett, ο οποίος αργότερα μπαίνει σε μία κλινική αποτοξίνωσης. Εδώ κολλάει η ιστορική ατάκα. Άντε καλέ, σιγά, κόβεται το σεξ. Και θα κλείσουμε με τον γοητευτικό Jude Law, ο οποίος ενώ χώρισε τη γυναίκα του και μητέρα των 3 παιδιών του, Sandy Frost, για την ηθοποιό και συμπρωταγωνίστριά του στην ταινία Alfie, Sienna Miller, εκείνη μάλλον έπεσε θύμα του γνωστού «Δεν ήξερες, δεν ρώταγες» και μετά από λίγο καιρό η Miller διαβάζει σε πρωτοσέλιδο τη σχέση του καλού της με την ταντά των παιδιών τους, Daisy Miller. Νομίζω ότι καλύτερα είναι όταν νιώθεις ότι πνίγεσαι, ότι χρειάζεσαι μια άλλη επαφή, μια διέξοδο από τη σχέση σου, να κάτσεις, αυτό θα έκανα εγώ,
και να του πεις, ξέρεις κάτι, ως εδώ ήταν, για αυτούς τους λόγους πάμε παρακάτω τη ζωή μας. Λέω τώρα, δεν θέλω να κάνω κακό ούτε στην επιστήμη σου, ούτε στο site σου. Εγώ τι θα έκανα. Και βλέπουμε ότι περισσότεροι από τους αστέρες του Hollywood το έμαθαν, όχι απλά κατόπιν εορτής. Μη σου που είχαν πει και η κουλούρα είχε μπει πρώτα και μετά το μάθανε. Είναι αυτό που λέει ο λαός μας, ο κερατάς το μαθαίνει τελευταίος. Ισχύει, κορίτσια μου. Ή θέλει. Μάλιστα. Λοιπόν, σας ακούω. Σιγά σιγά η εκπομπή θα ολοκληρώσει. Θα ήθελα λοιπόν τη γνώμη σας για την απιστία, την προσωπική σας όμως, όχι την επιστημονική ή την επαγγελματική. Πώς θα διαχειριζόσουν εσύ μια απιστία, τι θα έκανες? Ούψ. Δύσκολο. Δύσκολη ερώτηση. Αυθόρμητη. Αυθόρμητη. Θα σου πω δύο πράγματα. Ναι. Μία φίλη μου είχε θέματα στο γάμο της. Μου λέει τι να κάνω. Και εγώ της είπα την καταπληκτική ατάκα. Η ζωή είναι μικρή, κάνε μία σχέση. Λες και το είχα γράψει ότι κάποια χρόνια μετά θα το εκπροσωπούσα με την ashleymadison.com. Τώρα, στην περίπτωσή μου, θα κοιτούσα τι οδήγησε τον σύζυγό μου ή τον σύντροφό μου σε μια απιστία. Μήπως έχω κάνει κι εγώ κάτι. Μήπως τον έχω διώξει με τη συμπεριφορά μου, δεν υπάρχει οικειότητα, δεν υπάρχει καλό... Αυτές οι ενοχές που έχουμε αμέσως μετά από κάτι τέτοιο. Ναι, ψαχνόμαστε. Μήπως στην κρεβατοκάμαρα κάπου δεν πάει το θέμα, θα το έψαχνα. Αλλά θα τον έβαζα κάτω, έλα να δούμε τι μπορούμε να κάνουμε, αν ήταν και μια μακροχρόνια σχέση. Και αν δεν σου είχε τελειώσει κιόλας. Και αν δεν μου είχε τελειώσει, αν έχω αρχίσει και ακόμα αισθήματα, θα πηγαίναμε κάπου σαν τη Δήμητρα να το συζητήσουμε. Για να δώσεις άλλη μια ευκαιρία. Πριν πάμε στη Δήμητρα να το συζητήσουμε, θα πάμε σε διαφημίσεις για να εξακολουθήσουμε και εμείς εδώ οι εργαζόμενοι του να έχουμε εκπομπή. Ερχόμαστε και ακούμε Δήμητρα Σταύρου και την άποψή της, γιατί θέλω να μάθω πώς εκείνη θα διαχειριζόταν μια απιστία, αλλά φυσικά και την επιστημονική σου άποψη, αγάπη μου. Τι γελάς? Έλα, σου δίνω το χρόνο να το σκεφτείς. Σε 2 λεπτά είμαστε πίσω. Στη ζωή, εσύ διαλέγεις τη γεύση. Bonjour, mon ami. Βελτιώθηκε στα γαλλικά? Στα γαλλικά όχι, αλλά στα αλλαντικά γκουρμέ. Γαλοπούλα εν Ελλάδη γκουρμέ ψητή και τώρα και νέα γαλοπούλα γκουρμέ καπνιστή. Με ατόφιο, ζουμερό φιλέτο μαριναρισμένο σε ελαιόλαδο με αρωματικά βότανα. Ζητήστε τα με το όνομά τους. Εν Ελλάδη γκουρμέ. Και θα με θυμηθείτε. Αποκλειστικά στα Μέντι Πρίνου, ο κρουστικός υπέρηχος για την καταπολέμηση της κυταρίτιδας και του τοπικού πάχους με υψηλής ενέργειας κρουστικά κύματα. Τα Μέντι Πρίνου κάνουν ένα μεγάλο δώρο για την αντιμετώπιση του τοπικού πάχους. Οι 10 πρώτοι που θα καλέσουν στο 801 1035 θα κερδίσουν 2 συνεδρίες κρουστικού υπέρηχου για την αντιμετώπιση της λιπόλυσης, διαγνωστικά τεστ Metabolism ID και ειδική διατροφή απώλειας βάρους για 1 μήνα. Αποκλειστικά στα Μέντι Πρίνου, ο κρουστικός υπέρηχος για την καταπολέμηση της κυταρίτιδας και του τοπικού πάχους με υψηλής ενέργειας κρουστικά κύματα. Τα Μέντι Πρίνου κάνουν ένα μεγάλο δώρο για την αντιμετώπιση του τοπικού πάχους. Οι 10 πρώτοι που θα καλέσουν στο 801 1035 θα κερδίσουν 2 συνεδρίες κρουστικού υπέρηχου για την αντιμετώπιση της λιπόλυσης, διαγνωστικά τεστ Metabolism ID και ειδική διατροφή απώλειας βάρους για 1 μήνα. Κυρίες και κύριοι, οι ειδήσεις των Stars κάθε βράδυ εδώ στο κανάλι Ε στις 7:30. Και μην ξεχνάτε, σας λατρεύω! Τώρα υπάρχει ένας Star που σε ταξιδεύει.
Ακολουθεί απίστευτη προσφορά. Μόνο για 4 ημέρες. Παρασκευή 6 έως Δευτέρα 9 Ιουνίου. Οι 2 θερμοπροστασίες πόρτας μόνο 9,99 ευρώ. Οι πόρτες και τα παράθυρα στο σπίτι σας μπάζουν. Ξέρετε βέβαια ότι αυτό σημαίνει θερμικές απώλειες. Το κλιματιστικό δουλεύει, αλλά η δροσιά του χάνεται. Πληρώνετε αρκετά χρήματα για ηλεκτρικό ρεύμα που φεύγουν κυριολεκτικά κάτω από την πόρτα σας. Θέλετε να λειτουργήσετε το κλιματιστικό σας μέχρι και 30% λιγότερο? Αυτή εδώ είναι η λύση. Η θερμοπροστασία πόρτας είναι το έξυπνο μονοτικό διπλής όψης, που με μια κίνηση σφραγίζει τα κενά κάτω από τις πόρτες σας. Και από τις δύο πλευρές, και από μέσα και από έξω. Τώρα ο ζεστός αέρας από έξω δεν θα μετατρέπει σε φούρνο το χώρο σας. Επειδή η θερμοπροστασία πόρτας κλείνει αεροστεγώς τα κενά κάτω από τις πόρτες, κρατώντας τη δροσιά μέσα στο σπίτι. Και επειδή είναι διπλής όψης, σφραγίζει την πόρτα σας και από έξω και από μέσα. Γι' αυτό και είναι τόσο αποτελεσματικό. Κοιτάξτε πόσο αέρας περνάει κάτω από την πόρτα χωρίς θερμοπροστασία. Κοιτάξτε τώρα πόσος αέρας περνάει όταν τοποθετήσουμε τη θερμοπροστασία πόρτας. Δεν περνάει. Η θερμοπροστασία πόρτας είναι μια καταπληκτική πατέντα, έξυπνη και ευέλικτη για να προσαρμόζεται σε κάθε πόρτα. Μπαίνει και βγαίνει με μια μόνο κίνηση. Τοποθετούμε τους 2 κυλίνδρους μέσα στις θήκες, διπλώνουμε την άκρη από τις θήκες και κουμπώνουμε με το σκράτς. Αν η πόρτα μας είναι στενή, μπορούμε να κόψουμε τους κυλίνδρους στο επιθυμητό μήκος. Τοποθετούμε τη θερμοπροστασία στην πόρτα μας με μια κίνηση και είμαστε έτοιμοι. Κρατήστε τη δροσιά μέσα στο σπίτι με μια απίστευτη υπερπροσφορά. Μόνο για 4 ημέρες. Παρασκευή 6 έως Δευτέρα 9 Ιουνίου. Από 29,99 ευρώ, μόνο 9,99 ευρώ τα 2 τεμάχια. Η θερμοπροστασία εφαρμόζεται σε οποιαδήποτε πόρτα. Μπορείτε να την προσαρμόσετε σε γυάλινη πόρτα, σε λεπτή πόρτα εσωτερικού χώρου, σε απλή εξώπορτα, αλλά και σε θωρακισμένη εξώπορτα. Απλά κόψτε στο κατάλληλο μήκος και σύρτε το κάτω από την πόρτα. Με τη θερμοπροστασία πόρτας τώρα σφραγίζει εντελώς. Και όταν λέμε ότι σφραγίζει, εννοούμε ότι σας απαλλάσσει και από το ζεστό αέρα, από τον καύσωνα και από τη σκόνη, αλλά και από τα ζωήφια που περνούν κάτω από την πόρτα σας τώρα το καλοκαίρι. Μέχρι τώρα βάζατε απλά αεροστόπ που έφευγαν συνέχεια από τη θέση τους κάθε φορά που ανοίγατε την πόρτα. Η μοναδική πατέντα όμως της θερμοπροστασίας μας της επιτρέπει να κινείται μαζί με την πόρτα για να σφραγίζει τα κενά πάντα και παντού. Το καλοκαίρι στην Ελλάδα κάνει καύσωνα. Χρησιμοποιούμε τα κλιματιστικά. Αλλά μας είναι απαραίτητη αυτή εδώ η θερμοπροστασία πόρτας για να μας προστατεύσει από τις απώλειες ψήξης και τα έρποντα έντομα. Θυμηθείτε, ο διπλός βραχίωνας της θερμοπροστασίας πόρτας μπλοκάρει τον αέρα, σφραγίζοντας το κούφωμα και από μέσα και από έξω. Και εφαρμόζει ακόμη και στις θωρακισμένες πόρτες που έχουν μεγάλο πλάτος. Χρησιμοποιήστε την για να μονώσετε την εξώπορτα του σπιτιού ή της πολυκατοικίας. Για να μονώσετε πόρτες υπογείων ή καταστημάτων και γραφείων ή παλαιού τύπου ανοιγόμενες μπαλκονόπορτες. Για δροσιά το καλοκαίρι, η θερμοπροστασία πόρτα σας δίνει τη λύση και σας εξοικονομεί πολύτιμο ρεύμα. Μειώστε τη χρήση του κλιματιστικού βάζοντάς την κάτω από την πόρτα σας. Αγοράστε την κι εσείς τώρα. Τώρα κρατάμε τη δροσιά μέσα στο σπίτι με μια απίστευτη υπερπροσφορά μόνο για 4 ημέρες. Παρασκευή 6 έως Δευτέρα 9 Ιουνίου. Από 29,99 ευρώ, μόνο 9,99 ευρώ τα 2 τεμάχια. Με δωρεάν τα έξοδα αποστολής. Τηλεφωνήστε τώρα και αποκτήστε την. 2310 512 512. Ακόμη μια προσφορά από την Diamant ΑΕ. Τώρα η Diamant φέρνει στο σπίτι σας κορυφαία καλλυντικά για το πρόσωπο και το σώμα. Δείτε τα στο ηλεκτρονικό μας κατάστημα www.diamantstore.gr. Έπιπλα για όλο το σπίτι Crestmark. Έπιπλα κήπου και βεράντας, μαξιλάρια, είδη θαλάσσης και κάμπινγκ. Ξύλινα κουφώματα, κουζίνες, ντουλάπες, πόρτες. Έπιπλα εσωτερικού χώρου, διακοσμητικά. Πολυκατάστημα Crestmark. Λεωφόρος Κηφισού και Ιερά Οδός 169 Εγάλεο. Λοιπόν, να σας πω για τελευταία φορά, γιατί σε λίγο κλείνει η εκπομπή, τελειώνει τον διαγωνισμό. Πάμε να δούμε λοιπόν την καρτούλα. Πού θα σας στείλουμε? Θα σας στείλουμε λοιπόν σε ένα υπέροχο ξενοδοχείο στο Belle Hélène, το οποίο βρίσκεται στο Γήθιο
Και το λέω και το τονίζω, όσοι έχετε πάει και έχετε επισκεφτεί όχι μόνο τη Μάνη, ολόκληρη την Πελοπόννησο, ξέρετε για τι νερά μιλάμε και για τι ομορφιά. Βλέπετε λοιπόν το υπέροχο ξενοδοχείο Manesis Travel. Ο ταξιδιωτικός οργανισμός Manesis προσφέρει αυτό το ταξίδι για σας, 5 ημέρες λοιπόν για 2 άτομα, με πρωινό και βραδινό. Καλέστε τώρα στο 14584, αύριο στο τέλος της εκπομπής θα γίνει κλήρωση και κάποιος από εσάς θα πάει διακοπές στην υγειά μας. Και τώρα μείναμε στην δική σου απάντηση, Δήμητρα. Πρώτα θέλω ως Δήμητρα να μου πεις πώς εσύ θα αντιδρούσεις σε μία απιστία αν το μάθαινες και μετά να ακούσουμε και την κυρία Δήμητρα Σταύρου, την ψυχολόγο. Μάλιστα. Λοιπόν, αυτά καταρχήν δεν μπορούν να διαχωριστούν πλήρως. Σωστό και αυτό. Δεν γίνεται, είναι μέρος της ταυτότητάς μου αναγκαστικά. Ανάμεσα σε άλλες βέβαια, σε άλλα στοιχεία που έχει ταυτότητα. Δεν είμαι μόνο ψυχολόγος. Κοίταξε να δεις, καταρχήν έχει αλλάξει η στάση μου μέσα στα χρόνια. Αλλιώς ήμουν στα 16, αλλιώς είμαι στα 44. Πόσο συμφωνώ τώρα μαζί σου ότι έχω κι εγώ περάσει από στάδια. Τώρα που το λες, έχεις δίκιο. Όσο μεγαλώνω είμαι πιο ανεκτική και με τον εαυτό μου και με τους άλλους. Είμαι λιγότερο αυστηρή και με μένα και με τους άλλους. Το άλλο είναι ότι προσπαθώ να καταλάβω τι συμβαίνει. Είτε αφορά εμένα που γίνεται, το προκαλώ εγώ, είτε το προκαλεί ο άλλος. Προσπαθώ να αξιολογήσω τι συμβαίνει, τι σημαίνει. Δηλαδή σημαίνει μία λήξη, σημαίνει ότι κάτι δεν πάει καλά στην ίδια τη σχέση, σημαίνει κάτι άλλο. Εάν καταλάβω τι γίνεται, είναι πολύ πιο εύκολο μετά να δω τι θα το κάνω. Μάλιστα. Άρα, πρώτα, αυτό που νομίζω συμφωνούμε όλες αυτό. Τι γίνεται, τι συμβαίνει. Τι γίνεται, τι είναι αυτό. Γιατί έρχεται τότε, σε ποιο σημείο της σχέσης, ποιος είναι ο άλλος. Συμφωνούμε και οι τρεις μας. Νομίζω και εσύ τα ίδια είπες, ότι πρέπει πρώτα να συνειδητοποιήσουμε τι μας συμβαίνει, ποιος... Και αυτό λέει και ο ιδρυτής μας, ότι θα πρέπει, δεν είμαστε εκεί για να στην Ashley Madison για να απιστήσει κάποιος. Είμαστε εκεί, είναι μία διέξοδος για κάποιο ζευγάρι που, αλλά πρέπει να δούνε τι τους οδήγησε να έρθουν, να γίνουν μέλη στο site μας και να προχωρήσουν. Και πάντα λέμε ότι πρέπει να ψάξετε, να κάνετε κάποιες συνεδρίες με έναν σύμβουλο γάμου. Θέλω να πάω τώρα εκεί να πω το εξής. Καταρχήν η εκπομπή τελείωσε και θέλω να ευχαριστήσω πάρα πολύ, Κατηλένα, που ήσουν εδώ σήμερα. Ευχαριστώ. Δήμητρα, υπάρχει κάπου που μπορεί ο κόσμος, ένα site, ένα blog που έχεις, που μπορεί κάποιος που θέλει να σε συμβουλευτεί, που βλέπουν τώρα και οι άνθρωποι θέλουν να θέσουν κάποια ερωτήματα, αλλά δεν έχουν τη δυνατότητα. Μπορούν κάπου να σε βρουν? Ναι, άμα βάλουν Δήμητρα Σταύρου ψυχολόγο στο Google, θα βγάλει αρκετά στοιχεία για μένα και θα βρουν ό,τι χρειάζεται. Και μπορούν να σου στείλουν ένα mail και τηλέφωνα και τέτοια. Μπορούν δηλαδή να σε βρουν και να μιλήσουν. Βέβαια. Γιατί είναι πολύ σημαντικό. Η δουλειά σου. Οπότε... Λοιπόν, αγαπημένοι τηλεθεατές, σας λέω πάρα πολύ γρήγορα ότι τη σημερινή εκπομπή και την ευχαριστήθηκα και έμαθα και πράγματα. Αναθεώρησα και κάποια άλλα που είχα στο μυαλό μου. Δεν ξέρω τώρα αν σας στεναχωρέσαμε ή σας κάναμε να περάσετε ευχάριστα. Το θέμα είναι ότι μιλάμε για... όχι για σημεία των καιρών, πάντα υπήρχαν. Απλά πώς τα αντιμετωπίζουμε στο πέρασμα των χρόνων. Έτσι δεν είναι? Αλλάζει η συμπεριφορά μας, αλλάζουν τα πάντα όλα. Κορίτσια μου, σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήσασταν εδώ. Και εγώ ευχαριστώ και τις δυο σας. Και ελπίζω να τα ξαναπούμε. Θα χαρώ πάρα πολύ να σας δω. Και δεν είναι απαραίτητα να είναι η απιστία. Μπορεί να το συνδυάσουμε και κάπως αλλιώς. Με το Μουντιάλ. Σωστό και αυτό. Έτσι. Λοιπόν, τι θες, Γιάννη, αγόρι μου, πες την Τεσούλα. Ναι. Ναι, βεβαίως. Βεβαίως. Τι θες να κάνω, να το πω. Γιατί να μην το πω. Και αύριο θα έχουμε μια εξίσου ενδιαφέρουσα εκπομπή. Πώς με βλέπεις? Οπότε θα ανανεώσουμε το ραντεβού μας για αύριο στη 1 η ώρα ζωντανά εδώ στο Ελπίζω από τη συχνότητα του Ε. Μην αλλάξει κανείς σας κανάλι, ακολουθεί ο Μένιος Φουρτιώτης και τα αποκαλυπτικά. Όπως επίσης μείνετε συντονισμένοι γιατί όλο το πρόγραμμα του σταθμού είναι καταπληκτικό και ελπίζω να με ακούει και το αφεντικό τώρα που τα λέω. Αυτά είχα να πω, να σας ευχηθώ ένα πολύ όμορφο Σαββατόβραδο και για άλλη μια φορά όσοι από εσάς σκέφτεστε να πιστήσετε, έχετε να κάνετε δύο κινήσεις μέσω διαδικτύου. Η μία είναι να βρείτε το site που εκπροσωπεί η Κατηλένα και η άλλη
θέλει να μιλήσετε με την Δήμητρα Σταύρου. Ό,τι και αν επιλέξετε, εμείς είμαστε εδώ και φροντίζουμε για τη δική σας ενημέρωση. Πώς με βλέπεις? Σωστή. Σωστότατη. Γιατί σύνθεση. δεν θα βάλουμε μισόρια στον τηλεθεατή. Κρίση και, πώς το είπες Δήμητρα, κρίση και το κίνδυνος και ευκαιρία. Και έτσι θέλω να κλείσουμε. Κίνδυνος και ευκαιρία. Αν θέλεις, εκμεταλλεύσου το. Γεια σας. Γι' αυτό αν θέλεις να σε αγαπάω, ποτέ να μη σκέφτεις να μου την κάνεις. Γιατί να ξέρεις ότι με χάνεις. Την απιστία δεν τη συγχωρείς.